Celtics, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σε όλη την παρέα. Με το φίλο μου τον Αντώνη. Γεια σου, Αντωνάρα. Καλησπέρα και από μένα, παιδιά. Χρόνια και ζαμάνια. Χρόνια και ζαμάνια. Η αλήθεια είναι ότι ταλαιπωρηθήκαμε και να βρούμε ώρα. Και όταν βρίσκαμε ώρα, προκύψαν άλλα και έπαιζε ταλαιπωρία. Εντάξει, τα καταφέραμε, είμαστε εδώ. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε κοντά σας μετά από 3 εβδομάδες. Τώρα, ναι. Φαντάσου ότι το Σικάγο ήταν πρώτο στην Ανατολή τότε. Τρελό, ισχύει. Ναι. Εντάξει, φήμες λένε ότι που και που θα γράφουμε και με ένα τρίτο στην παρέα, αλλά εντάξει, θα τους κάνει tour τώρα σε κάποια άλλα podcast αρχικά. Έχει κλείσει περιοδία. Ανοίγει το μύθο των Celtics. Τον διαδίδει. Και οπότε τον αφήνουμε. Έχει ιστορίες να πει πολλές. Έχει ιστορίες. Να δούμε εδώ πώς θα τον καταφέρουμε να τον φέρουμε. Τον κύριο. Τέλος πάντων. Όλα θα γίνουν. Όλα. Εννοείται, δεν ξεχνάμε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube, like στο επεισόδιο, βάλτε και το καμπανάκι, γράψτε μας και από κάτω στα σχόλια να πιάσουμε έτσι μια κουβεντούλα να συζητήσουμε και στο Spotify μας ακολουθείτε στο κανάλι μας Celtics 5 αστεράκια και εκεί περιμένουμε τα σχόλιά σας. Συν αυτά τώρα τα δύο που είπαμε είναι τζάμπα, δηλαδή μας βοηθάτε και μας στηρίζετε δωρεάν. Συν όσοι θέλετε να κεράσετε καφεδάκι, buymeacoffee.com/Celtics που μπαίνετε και μας κερνάτε όσα καφεδάκια θέλετε, εάν θέλετε προφανώς. Η τιμή για τον κάθε καφέ είναι στα 3 ευρώ. Νομίζω ότι είμαστε φθηνότερα από κάθε άλλη καφετέρια. Λοιπόν, για πες. Τι να πω, παιδιά, η καλύτερη μπασκετική λίγα στον κόσμο έχει δώσει τόσο πολύ content αυτές τις 3 εβδομάδες. Να σε ρωτήσω κάτι, μιας και είπες η καλύτερη μπασκετική λίγα. Ναι. Έρχεται το NBA Europe, δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει. Έρχεται το NBA Europe, ναι. Σε ψήνει. Δεν έχω καταλάβει ειλικρινά τι είναι αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να σου απαντήσω. Δεν έχω καταλάβει. Θα είναι ομάδες, θα είναι μια λίγα που θα φτιάξει το NBA και ομάδες που παίζουν στην Ευρωλίγκα ή στο Champions League, στο μπασκετικό. Ανάλογα. Θα κάνει συμφωνία με ορισμένες. Δηλαδή οι ελληνικές νομίζω δεν μπαίνουν. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, έχει γίνει συμφωνία με Real και Barcelona αρχικά. Ή έτσι ακουγόταν τέλος πάντων. Και κάποιες ποδοσφαιρικές ομάδες δημοφιλείς θα φτιάξουν μπασκετικές ομάδες. Για παράδειγμα, ακούγεται ότι θα φτιάξει η Milan, η Manchester United, για να μπει και η Αγγλία στο παιχνίδι, λίγο ξέρεις, η αγορά της Αγγλίας. Η Paris Saint-Germain. Όχι Αρμανί. Όχι. Δεν έχει σχέση με τη Milan. Όχι. Ναι, οπότε θα το πάει έτσι, να βάλει και αγορά Γερμανίας, Αγγλίας, ξέρω εγώ, στο παιχνίδι. Οκ, μένω σε αυτό που σου λέω. Για να δούμε τι είναι αυτό πρώτα, γιατί εγώ δεν έχω καταλάβει ακριβώς. Δηλαδή θα γράφουμε Celtics και θα μιλάμε για Manchester United. Αυτό που σου φαίνεται. Καλά, εντάξει. Top. Λοιπόν, εσύ θα το στηρίξεις, άμα κατέβει, ας πούμε, θα τη στηρίξεις. Ναι, αν κατέβει Manchester United, εννοείται θα στηρίξω. Εντάξει. Μια χαρά. Λοιπόν, για πες για την κορυφαία μπασκετική λίγα στον κόσμο. Παιδιά, έχει δώσει τόσο content, τόσο λείπουμε που δεν ξέρω. Σκεφτόμουν να βρούμε μια σκαλέτα, δεν υπάρχει σκαλέτα. Έχουμε για όλους να πούμε πράγματα, νομίζω. Ναι. Όλες οι ομάδες είναι αυτή τη στιγμή σε ένα πολύ κομβικό σημείο. Φτάνουμε εκεί περίπου στο 1/4, 1/5 τη σεζόν. Θα αρχίσει να κλιμακώνεται και το κύπελο τώρα. Οπότε έχουμε πολλά πραγματάκια, παιδιά, να συζητήσουμε. Προσδεθείτε, φτιάξτε την καφεδάρα σας ή ό,τι σας αρέσει, το ρόφημά σας. Βάλτε κάτι να φάτε. Θα είναι μακρύ το ταξίδι. Μακρύ ταξίδι και με ομάδες που εκπλήσουν. Εντάξει, αναμενόμενο. Σίγουρα και θετικά και αρνητικά. Ναι, και αρνητικά πολύ έκπληξη εγώ βλέπω στη Δύση. Δηλαδή ομάδες που αν δεν περίμενα να είναι χαμηλά, δεν τις περίμενα ήδη από τώρα, επειδή μου να αρχίσουν να βγάζουν θέματα. Θα με αναφερθώ παρακάτω σε ποια αναφέρουμε συγκεκριμένα. Ναι. Αλλά και γενικά πάλι έχουμε εκπληξούλα. Δηλαδή τους Cavs πέρυσι δεν τους περιμέναμε, πήγαν τρένο, φέτος δεν πολύ καλό πατάνε. Το Detroit που το περιμέναμε εκεί στα playoff, εκεί γύρω στην πεντάδα, πάει τρένο και πέσει μπασκετάρα. Το Detroit, παιδιά, δεν έχει τρυπήσει απλά το ταβάνι του. Το κοιτάει, το ταβάνι του πλέον είναι το πάτωμά του. Ναι, δηλαδή αυτό το πράγμα με τον Cade που οργιάζει, και γιατί να σταματήσει έτσι. Θα σου πω, προφανώς η μηχανή τέλος πάντων ολόκληρη είναι ο Cade, αλλά νομίζω ότι οι υπόλοιποι είναι αυτοί που έχουν κάνει τη διαφορά. Γιατί ο Cade ήταν αυτός ο Cade και πέρσι.
Μιλάμε για ένα Jalen Duren, ο οποίος είναι ένας all-star επίπεδου παίκτης πλέον. Δηλαδή, παιδιά, εγώ βλέπω ένα παίκτη που έχει τη σωματοδομή του Karl Malone και έχει φοβερό drive, έχει φοβερή διαίσθηση για το που πάει μπάλα, είναι τρομερός rebounder, έχει το post move, έχει οτιδήποτε θέλεις πέρα από το shoot, που εντάξει με τον τρόπο που παίζει δεν το χρειάζεται για το shoot. Να θυμηθούμε πού ήταν το Detroit πρόπερση τέτοια εποχή. Πρόπερση τέτοια εποχή, παιδιά, το Detroit έκανε αρνητικό, πώς το λένε, ρεκόρ στην ιστορία ετών. Είχε φτάσει ναι, σε 22-0, είχε φτάσει σε κάτι τέτοιο. Και αυτή, παιδιά, να σας θυμίσουμε ότι είναι και η μαγεία του NBA, έτσι. Γι' αυτό είναι η καλύτερη μπασκετική λίγα στον κόσμο, γιατί οι ομάδες ανακυκλώνονται. Έτσι, όπως λέει τώρα με τον Detroit, ο Νίκος που πρόπερση ήταν πάλευε για τη 15η θέση και τώρα είναι πρώτος στην Ανατολή. Και εγώ το θεωρώ και πολύ σοβαρή απειλή να βγει από την Ανατολή το Detroit, έτσι όπως παίζει, αν συνεχίσει με αυτή την πορεία. Είναι πάρα πολλοί που βοηθάνε. Είναι ο Duncan Robinson, ο οποίος έχει ταιριάξει πάρα πολύ ωραία και νομίζω ότι τον βλέπουμε να δίνει ό,τι έδινε στο Miami στα καλά του χρόνια. Τον χρησιμοποιεί πολύ ωραία ο Bickerstaff. Ο Isaiah Stewart είναι εξαιρετικός, ο B-Stew. Δίνει και αυτός πάρα πολύ, ειδικά στα παιχνίδια που έχασε ο Duren, τους βοήθησε να μείνουν, ξέρεις, εκεί δίνει πάρα πολύ ενέργεια. Είναι εξαιρετικοί παιδιά. Έχουν ταιριάξει πάρα πολύ ωραία. Παίζει πολύ πολύ ωραίο μπάσκετ το Detroit, το οποίο προφανώς ξεκινάει από την άμυνα, δεύτερο αυτή τη στιγμή σε defensive rating και δεν χρειάζεται καν να δεις τα νούμερα, δηλαδή φαίνεται η άμυνα που παίζει το Detroit είναι εξαιρετική, δεν σε αφήνουν να πάρεις ανάσα. Είναι μια ομάδα, παιδιά, που είναι πολύ σοβαρή να την κοιτάμε για τα play-off, έτσι όπως παίζει. Και τέταρτη σε net rating, Τέταρτη σε net rating, σωστά. Εντάξει, κοιτάς λίγο τα νούμερα, είναι εντυπωσιακά. Είναι εντυπωσιακά τα νούμερα του Detroit. Και να σημειωθεί ότι όλα αυτά τα κάνουν χωρίς να χειρίσει ακόμα ο Jaden Ivey, έτσι. Σωστό. Και χωρίς τον Jaden Ivey και με τον Ausar Thompson μέσα έξω, γιατί είχε ένα τραυματισμό που τον ταλαιπώρησε, έμεινε λίγο έξω, ας πούμε, κτλ. Mm-hmm. Και ο Tobias Harris έχει χάσει αρκετά παιχνίδια και χωρίς τον Tobias θα κάνουν αυτά. Είναι, παιδιά, είναι πολύ σοβαρή ομάδα. Το Detroit δεν είναι καθόλου τυχαίες. Πόσους έχουν, 11-12 σερί νίκες έχουν τώρα. Ναι, σωστά. Και είναι αμυντικά δεύτερη, έτσι. Δηλαδή με 109,7. Ναι. Εντάξει, θετικά είναι στο 10η θέση, το net rating είναι στην τέταρτη. Εξαιρετικό το Detroit. Άλλη ομάδα που εκπλήσει στην Ανατολή, εντάξει, προφανώς από στο Toronto, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι νούμερο 2 με 5 συνεχόμενες νίκες, ρεκόρ 15. Εντάξει, οκ. Δηλαδή στην αρχή της χρονιάς, θυμάστε, το βλέπαμε 10ο, 11ο, 12ο. Εντάξει, προφανώς εξακολουθώ να μην πιστεύω ότι θα καταλήξει στην εξάδα, αλλά δεν μπορώ τώρα να σου πω ότι, εντάξει, και με τον μπάσκετ που παίζει, εντάξει, βέβαια είναι ένας τραυματισμός μακριά, έτσι, δεν είναι πολλά πράγματα. Ναι. Αλλά το βλέπεις να κρατάει. Κοίταξε να δεις, το Toronto είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ομάδα. Το Toronto είναι μια ομάδα που στα πρώτα 5 παιχνίδια ξεκίνησε στο 1-4, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Και συζητούσαμε κι εμείς εδώ ότι το μεγάλο της πρόβλημα ήταν η άμυνα. Mm-hmm. Από τότε που το συζητήσαμε είναι σαν να έχουν κάνει, να σου πω, flip the script. Πραγματικά. Νομίζω ότι από τότε παίζει να είναι και η καλύτερη άμυνα. Από τότε παίζει να είναι η πρώτη ή δεύτερη καλύτερη άμυνα στο NBA. Εντελώς φλιπτικών. Ένατη αυτή τη στιγμή με 113 πόντους defensive rating. Ναι, αλλά το λέμε για να καταλάβετε ότι πήγαν από 28η που ήταν, σε ένατη. Σωστά. Δηλαδή είναι τρελό μπαμ. Και 7η επιθετικά. Δηλαδή. Επιθετικά ξέραμε ότι έχουν το ταλέντο όμως. Δηλαδή το συζητούσαμε με το Toronto ότι είναι μια ομάδα που έχει ένα πολύ ταλαντούχο ρόστερ. Ξέραμε ότι επιθετικά μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Ναι. Αλλά αυτή η αναγέννηση που βιώνει στα τελευταία 10-11 παιχνίδια αμυντικά είναι αυτό που την έχει οδηγήσει και σε αυτό το ρεκόρ και σε αυτές τις εμφανίσεις και σε αυτό το μπάσκετ. Ο Emmanuel Quickley εμένα μου έχει κάνει εντύπωση. Είναι πάρα πολύ καλός, είναι πάρα πολύ aggressive. Ειδικά όποτε είτε ο Σκότι είτε ένας από την τριάδα Barnes, Barrett, Ingram λείπει από το παρκέ. Κοιτάει να είναι full aggressive, να δημιουργήσει, να σουτάρει και φαίνεται ότι είναι στο πίκο της αυτοπεποίθησης του αυτή τη στιγμή. Πρέπει να συνεχίσει έτσι. Εντάξει, ο Jakob είναι μια σταθερή αξία. Ο Σκότι είναι ο Σκότι. Playmaking από το forward.
να τρέξει στο γήπεδο, πολύ καλός rebounder. Και ο Ingram είναι ο Ingram. Νομίζω ότι έχουν ταιριάξει πιο καλά και από ό,τι περιμέναμε. Έχουν βέβαια τις στιγμές που δεν παίζουν τόσο ένας με τον άλλον, αλλά δίνουν πολύ ωραία χώρο ένας στον άλλον να κάνουν το παιχνίδι του και να προσπαθήσουν να είναι βοηθητικοί όταν ένα play είναι για τον άλλον. Δηλαδή, βλέπεις τον Ingram, θα πιάσει την μπάλα στο post, θα έχει το χώρο του, να κάνει τις κινήσεις του, να βαρέσει το mid-range του και όλοι οι υπόλοιποι θα παλέψουν για το επιθετικό rebound ή να του φτιάξουν το play, να τον βάλουν στη σωστή θέση. Είναι ωραία δομημένο το Toronto. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα ομάδα. Πιστεύω ότι μπορεί, αν συνεχίσει έτσι, δεν νομίζω ότι θα καταλήξει δεύτερα, πιστεύω ότι μπορεί να μείνει στην εξάδα. Αν συνεχίσει με αυτόν τον τρόπο που παίζει. Λοιπόν, το Toronto έχει το έκτο, μέχρι τώρα έχει το έκτο ευκολότερο πρόγραμμα των ομάδων της Λίγκας. Εντάξει, δεν το λέω σαν δικαιολογία. Γιατί και αν είναι εύκολο ή δύσκολο πρόγραμμα, το φτιάχνουν τα νούμερα σου έτσι. Δηλαδή και αυτό δυναμικό είναι. Ισχύει. Και αλλάζει και συνέχεια. Ναι. Εννοείται. Λοιπόν, άλλη ομάδα έκπληξη, Ανατολή. Άλλη ομάδα έκπληξη, εντάξει, νομίζω σίγουρα είναι οι Indiana Pacers. Πρέπει να συζητήσουμε, να πούμε και λίγο αρνητικές εκπλήξεις, οι οποίοι είναι αυτή τη στιγμή στη 14η θέση της Ανατολής με ρεκόρ 2-13. Το οποίο για μένα οφείλεται ξεκάθαρα στο ότι έχουν σακατευτεί παιδιά. Ο Όμπι Τόπιν τραυματίας εδώ και καιρό, Νέσμιθ είναι τραυματίας εδώ και καιρό. Αυτό είναι ή δεν ασχολούνται? Όχι, είναι αυτό. Γιατί εσύ στα πρώτα μάτς που βλέπαμε την Ινδιάνα, μπορεί να έχανα, αλλά ήταν πολύ Ναι, έπαιζε. Δηλαδή θυμάσαι ότι πήγε την Οκλαχώμα στην παράταση. Ναι. Και μετά από ένα σημείο άρχισαν και πέφτανε ένας-ένας σαν τις κατσαρίδες. Δηλαδή αυτό που γίνει στην Ινδιάνα είναι τραγικό, παιδιά. Είναι ξεκάθαρα, δεν είναι για εκεί τώρα για κανένα λόγο. Και το βλέπεις και όταν έχει τα υλικά και στον τρόπο που παίζει. Δεν είναι για εκεί, παιδιά, η Ινδιάνα. Απλά ίσως αυτό που σημαίνει αυτή τη στιγμή στην Ινδιάνα είναι και πάρα πολύ καλό. Γιατί είναι μια πολύ καλή ομάδα που θα κάνει ένα ωραίο gap year, να πάρει ένα ωραίο lottery pick ψηλό και να επιστρέψει του χρόνου και με τον Tyrese. Να πάρει ένα center, ας πούμε, από το επόμενο draft, ένα καλό center που της λείπει αυτή τη στιγμή με την απουσία του Miles Turner, και να επιστρέψει του χρόνου και να ξαναδεί με τον Tyrese και να διεκδικήσει πάλι στα ίσια την Ανατολή. Το πιστεύετε, δεν το πιστεύετε, η Indiana Pacers, μιλάμε για αυτή την ομάδα, είναι η δεύτερη χειρότερη επίθεση στη Λίγκα. Που συζητάμε για την καλύτερη επίθεση πρόπερση, ναι, και το 5 καλύτερων επιθέσεων πέρυσι. Ναι. Και προφανώς δεν μπορεί μόνο αυτό να αποδοθεί στην. Προφανώς η απουσία του Tyrese παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, αλλά εντάξει, είναι μιλάμε ακόμα από και ο πρώτο-δεύτερη σε 21η. Μα εκεί έγκυται το επιχείρημα ότι είναι όλο λόγω τραυματισμών. Ναι. Δηλαδή, αν δω αυτή τη στιγμή το injury report στην Indiana, παιδιά, είναι μια σελίδα. Είναι τραγική κατάσταση. Και σίγουρα δεν είναι για εκεί. Τώρα να παλεύει τώρα η Indiana με τον Brooklyn για τη 12η θέση δεν είναι, παιδιά, για εκεί. Η Indiana. Αυτό. Αλλά ίσως είναι blessing in disguise για το άμεσο μέλλον. Αυτό. Κάποια στιγμή σε μια ανύποπτη φάση είχες γράψει στη συνομιλία μας στο Messenger ότι μήπως ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για Μαϊάμι. Και είναι η ώρα να μιλήσουμε για Μαϊάμι, παιδιά. Το Μαϊάμι είναι πολύ καλό. Ναι. Και μπάσκετ που δεν μας έχει συνηθίσει. Δηλαδή το μπάσκετ του Μαϊάμι που ξέραμε, Πισπό, αυτό το βαρετό, κατοχή, give and go, ναι, και γύρω. Αδεμπάγιο στην κορυφή, δώσε μια πάσα, κάνε ένα κόψιμο, ξέρεις, αυτό το πολύ κλασικό. Και τώρα είναι φωτιά στον αυτοκινητόδρομο το Μαϊάμι. Τρέχει απίστευτα, ναι. Και ωραίο μπάσκετ. Είναι πραγματικά μια fan to watch ομάδα το Μαϊάμι. Αν και τα νούμερά της δεν το δείχνουν τόσο, δηλαδή είναι 15η σε offensive και 1η σε defensive rating. Είναι αυτό που λες, ότι τρέχει πολύ στον ευθιασμό, κυκλοφορεί πιο ωραία την μπάλα, έχουν βρει περισσότερους τρόπους να επιτίθενται και όλα αυτά χωρίς τον Tyler Hero, έτσι, τον καλύτερο σου παίκτη. Δηλαδή φαντάσου τώρα ότι στη συνταγή την έχουμε, ό,τι θέλουμε να παίξουμε, αυτή είναι αυτά της ομάδας και να μπει σε αυτό το πράγμα ο Tyler Hero που προφανώς μπορεί και να το υποστηρίξει. Το Μαϊάμι είναι μια ομάδα, παιδιά, που επίσης εγώ θεωρώ θα την διεκδικήσει την Ανατολή στα ίσια φέτος. Υπάρχει περίπτωση η επιστροφή του Hero να μπερδέψει? Ίσως να μπερδέψει για 5 μάτς. Μετά, εγώ πιστεύω θα προσαρμοστεί. Δεν θα ήταν μια καλή ιδέα, ας πούμε, να πάνε να τον ανταλλάξουν? Αφού βλέπουν ότι ρολάρει χωρίς αυτόν. Όχι.
Εγώ δεν θα το έλεγα. Αλλά έχω πολύ παρόμοιο take για άλλη ομάδα που θα σε ενδιαφέρει πολύ, Νίκο. Οπότε μείνε σε αυτό το μήκος κύματος. Οκ. Ναι, όχι, εμένα με έχει εκπλήξει θετικά πολύ το Miami. Είναι μια ομάδα που θες να τη βλέπεις. Μια ομάδα που είναι πάντα κάθε βράδυ ανταγωνιστική. Ο Norman Powell κάνει όργια. Ναι. Και εντάξει, τι ακριβώς σκεφτόντουσαν οι Clippers. Και φαίνεται τώρα και το πώς πάνε οι Clippers. Δηλαδή αυτή η ανταλλαγή, παιδιά, αποδείχθηκε μεγάλη αυτοκτονία. Τελικά. Λοιπόν, το Miami είναι η νούμερο ομάδα σε pace στη Λίγκα. Το Miami. Ναι, από αυτό δεν το. Παλιά η ομάδα σου πω για να υποστηρίξει αυτό που έλεγε ο Νίκος πριν ήταν πολύ half-court ομάδες να κάτσουμε σε παιχνίδι, να οργανώσουμε, να κάνουμε. Τώρα έχει αλλάξει το script εντελώς. Ποια είναι η χειρότερη ομάδα σε pace στη Λίγκα, Αντώνη? Η Boston Celtics. Ναι. Η Boston Celtics. 96,4 κατοχές. Και φαίνεται αυτό, ρε. Φαίνεται, ναι. Εδώ ρε εσύ στο match με τον Brooklyn, το τελευταίο που παίξαμε που το πήραμε με τα 1000 ζόρια, ξαφνικά καταρχάς, παιδιά, το Brooklyn, δηλαδή οι Boston Celtics πριν μπουν σε αυτό το match, ήταν η καλύτερη ομάδα σε turnovers στο NBA, με 11 turnovers ανά αγώνα. Κάναμε 17 turnovers, ξαφνικά το Brooklyn με αυτή τη τρομερή άμυνα μας έκανε forced turnovers και η διαφορά σε πόντους στον ευθυνδιασμό ήταν χαοτική, ρε. Γι' αυτό μείναν στο match το Brooklyn. Anyway, λοιπόν. Ναι, το Miami εξαιρετικά και Davion Mitchell πάρα πολύ καλός. Αλλά εντάξει, ο Powell είναι, παιδιά, εντάξει. Λέγαμε όλοι πέρσι, τα κάνει αυτά γιατί έχει το Harden. Είναι All-Star. Φέτος δεν έχει το Harden. Είναι All-Star. Φέτος είναι All-Star. Καταρχήν είναι ό,τι σουτάρει μπαίνει, δηλαδή το βλέπει βαρέλι. Παλκάρι. Και να σου πω και κάτι. Είναι κερδισμένο εν τέλει το Miami από το trade του Butler, όχι αυτό καθ' αυτό το trade, αλλά όλο το πώς ήρθε μετά, δηλαδή το ότι έφυγε ο Butler, ήρθε ο Wiggins, ok, αλλά μετά έπρεπε να ψάξει τον επόμενο star του, αν μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι αυτός. Δηλαδή μήπως ο Butler ήταν λίγο τροχοπέδι στο να πάει το Miami ένα βήμα παρακάτω? Νομίζω ότι τελικά αυτό θα το δείξει η νεκροψία. Δηλαδή, αν καταφέρουν με αυτόν τον κορμό να κάνουν ανάλογες πορείες με αυτούς που έκαναν με τον Butler, τότε ναι. Οκ. Εντάξει, είναι και άλλη λίγα βέβαια. Είναι και άλλη λίγα σίγουρα, ρε παιδί μου, αλλά είναι και το Miami που ξέρεις πάντα το περιμένεις από ότι θα ανταγωνιστικό και η κουλτούρα είναι η ίδια. Ήταν ίδια πριν έρθει ο Jimmy και η ίδια αφού φύγει ο Jimmy. Και έχεις καλό υλικό. Οπότε ξέρω εγώ θα δείξει στο τέλος της ημέρας. Ναι. Τουλάχιστον το Miami μετά τον Butler φαίνεται να καταλαβαίνει ότι η παιδιά μάλλον έχει σημασία και regular season. Οπότε για να προσπαθήσουμε να παίξουμε λίγο μπάσκετ στη regular season. Αυτό. Ρε, ο Butler είχε να παίξει πάνω από 60 παιχνίδια σε regular season, αν δεν κάνω λάθος, από το 18 και δεν έχει παίξει ποτέ πάνω από 70. Κάτι τέτοιο διάβαζα προχθές. Λοιπόν, άλλοι. Αφού μείναμε σε αυτό το μήκος κύματος, θες να πάμε στην μεγάλη σας αγάπη τους Atlanta Hawks? Ναι ρε φίλε, να τελειώσουμε λίγο ένα ψέμα που το φωνάζω εδώ και καιρό. Έλα. Πες τα, αφού και εγώ αυτό θέλω να πω. Έλα, τρέι. Μάζω βαλιτσούλες και έλα στο τέλο. Άντε. Την προηγούμενη εβδομάδα, παιδιά, οι Atlanta Hawks, οι οποίοι είναι χωρίς τον Trae Young εδώ για κάποιο καιρό, έκαναν ρεκόρ 4-0. Ναι. Πίσω από τα δαιμονιώδη όργια από τις πύλες της κολάσεων του Jalen Johnson. Τι έκανες παθάρα μου? Τον οποίο τον κράζαμε στην αρχή στους αγώνες των άθλους. Player of the Week την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι. Triple double και τέτοια. Η Atlanta Hawks, Νίκο, με τον Trae Young ήταν 28η στην άμυνα. Χωρίς τον Trae Young είναι δεύτερη. Η Atlanta Hawks με τον Trae Young ήταν 2-3 σε ρεκόρ. Ναι. Και δεν στα υπόλοιπα μάτς. Εντάξει, τώρα βγάλει 2 τελευταίες ήττες που έχει κάνει. Έκανε όμως εκείνο το μάτς με το Phoenix το comeback που το βλέπα. Δεν άνοησε. Όργια. Νικέλ Αλεξάνδερ Walker, όργια. Και ο Πόρζι είναι δυνατός. Ο Πόρζι τώρα γύρισε τα τελευταία 2 μάτς. Ναι, αλλά τραυματίστηκε γι' αυτός. Και στα πρώτα μάτς ήταν καλός και σε αυτά τα δύο που έπαιξε ήταν αξιοπρεπέστατος.
Ναι, εντάξει. Ο Κόνγου είναι τρομερός. Dyson Daniels από άλλο πλανήτη. Νομίζω ότι είναι ώρα και θα το πω εγώ για σένα. Ο Jalen Johnson είναι ο star του μέλλοντος αυτής της ομάδας. Κάντε trade του Dre Young για να πάρετε βάθος και τα κατάλληλα κομμάτια για να χτίσετε γύρω από τον Jalen Johnson. Ναι. Να τελειώνει λίγο με το ψέμα του επαγγελματία μπασκετμπολίστα Dre Young. Εντάξει. Ναι. Αρκετά. Ευχαριστώ, Άντωνη. Εντάξει. Η δικαίωση είναι μεγάλη. Θα πάρετε τον Richard και ένα first round pick. Γιατί για να πάρουμε τον Dre. Ήθελα να στο χαλάσω. Όχι, για να πάρουμε τον Dre. Όχι, ρε φίλε. Αλλάζω ομάδα, πάω από εδώ κατευθείαν. Έλα, βρε. Άσε με τώρα με τον Dre. Τώρα. Με τα πλυντήρια. Πάρτε, ναι παιδιά, trade τον Dre Young, πάρτε βάθος, πάρτε ωραίους ρολίστες, πάρτε σουτέρ, πάρτε αμυντικούς κυρίως. Ξεφορτωθείτε τον, βασικά. Ξεφορτωθείτε τον. Για να χτίσετε γύρω από τα ελικόπτερα. Jalen Johnson και Dyson Daniels. Παιδιά, αυτό είναι το μπάσκετ, δεν είναι η Dre Young το μπάσκετ. Εγώ συμφωνώ απόλυτα. Ελικόπτερα. Το μπασκετάκι θέλει ελικόπτερα. Ατλαντάρα μεγάλη, θα ανέβει η Ατλαντά. Και όσο μένει έξω. Ανέβει σίγουρα. Η Ατλάντα αυτή τη στιγμή είναι 8η, παιδιά, αλλά μιλάμε τώρα ότι στην Ανατολή από το δεύτερο μέχρι τον 11ο είναι 3,5 μάτς διαφορά. Οπότε είναι όλες οι ομάδες. Ναι, αυτό που συζητούσαμε offline πριν να ξεκινήσουμε να γράφουμε είναι ότι αν οι Celtics είχαν πάρει τα δύο μάτς που έχασαν στον πόντο, ένα με τη Φιλαδέλφια την πρώτη αγωνιστική και ένα με τη Utah, θα ήταν δεύτερη στην Ανατολή τώρα. Θα ήταν ισοπαλία με το Toronto, το 15. Ναι. Και πάμε στα δικά μας. Πάμε Boston Celtics, ήρθε η ώρα. Για πάμε. Boston Celtics, η πιο εύκολα για άλλη μια χρονιά η πιο ενδιαφέρουσα ομάδα στη Λίγκα, άποψή μου. Έτσι, το ένα βράδυ βλέπεις τους Celtics του 23 και το άλλο βράδυ βλέπεις τους Celtics του 13-14. Αυτή είναι λίγο η φάσουλα. Βλέπεις τους Celtics του 23, τους βλέπεις δηλαδή. Τους έχω δει και τους Celtics. Κάποιες βράδια παίζουν καλά. Θες να πούμε άλλους Celtics, να πούμε τους του 19, ξέρω εγώ. Εντάξει. Ωραία, πάμε. Το 23, το ακούω, το 23. Παιδιά, η ομάδα είναι πολύ περίεργη. Τα νούμερα της είναι περίεργα. Το να τη βλέπεις είναι περίεργο. Δηλαδή, τη μία βλέπεις και λες wow, τι play βγάλαμε, τι ωραίο μπάσκετ παίξαμε. Και την άλλη τη βλέπεις και λες αυτός ο παίκτης δεν είναι καλαθοσφαιριστής. Τι συνέβη δηλαδή, τι έγινε ας πούμε. Και δεν το λέω μόνο για το λέγαμε για το White αυτό με τον Νίκο. Δεν το λέω μόνο για το White. Και για τον Pritchard έχει τύχει να το πω. Sam Hauser, άλλη αποκάλυψη. Sam Hauser, Παναγιά μας σκοτώθουν. Άλλη αποκάλυψη. Ένα second round pick, όποιος το θέλει. Ένα second round pick. Ένα second round pick. Άντε δύο. Για το Sam. Για το Sam, εύκολα. Το κακό ξέρεις ποιο είναι τώρα. Το ξέρεις ποιο είναι το κακό. Εύκολα. Ότι αυτή τώρα ο Sam. Για τον Pritchard, εντάξει, δεν μπορώ να πω. Εμένα στα παιχνίδια που έχω δει, ναι, μεν είναι άστοχος, ok. Αλλά έχει αλλάξει τον τρόπο παιχνιδιού του. Παίρνει πολύ drive, μπαίνει μέσα, κάνει το pull-up, το διποντάκι από το mid-range του κτλ. Που το έχει. Αλλά ο Sam δεν έχει θέση στο roster. Δηλαδή, εντάξει, ευχαριστούμε για όποια συμβολή είχες στο δαχτυλίδι. Που είχες, δεν το είχες. Ναι. Αλλά δεν. Όχι, δεν. Είναι τόσο ασταθής που όταν είναι φίλε μπαίνει σε ένα παιχνίδι. Δεν μπορεί να παίξει. Δεν μπορεί να παίξει το 4 και πάνω από τα μισά βράδια δεν δίνεις τίποτα. Το να σε κρατάω για τα 2 βράδια μπορεί να σου φτάσει 70%. Ναι. Στο σημερινό NBA δεν μπορεί, παιδιά, να φτουρήσει αυτή η λογική. Συμφωνώ και τον Pritchard ότι μου αρέσει το βελτιωμένο του mentality. Απλά κάποιος πρέπει να εγκαταστήσει στο λογισμικό του Pritchard ότι μπορείς όταν κάνεις drive να κάνεις και αυτό που λέμε βήματα και lay-up. Δεν χρειάζεται πάντα να σταματάς και να γυρίσεις για το fade away. Το βγαίνει, και το lay-up. Ναι, το lay-up είναι πολύ πιθανό να φάει τάπα όμως. Ναι, αλλά δεν το προσπαθεί ποτέ. Δηλαδή και με αντίπαλο μπορεί να κάνει drive και σε αντίπαλο που είναι στο ίδιο ύψος με αυτόν και πάλι πάει να κάνει το ίδιο πράγμα. Εντάξει, δεν με ενοχλεί. Γιατί του βγαίνει, δεν με ενοχλεί. Υπάρχουν και σε κάποιες στιγμές που δεν του βγαίνει και σε κομβικές στιγμές του παιχνιδιού κάνει μαλακίες τώρα. Η μεγάλη αποκάλυψη είναι ο Ντέρικ. Η μεγάλη αποκάλυψη είναι ο Ντέρικ. Κοίταξε να δεις. Έχουμε πολύ λίγο χρόνο αυτή τη στιγμή διαθέσιμο μέχρι να καταλάβει και η υπόλοιπη λίγκα ότι ξέχασε να παίζει μπάσκετ. Ναι. Είναι πολύ κομβικό αυτό το σημείο. Γιατί μου έλεγε και πριν κάτι για τη νούμερα. Λοιπόν, εμείς όμως που έχουμε δει ξέρουμε τον Derrick White,
Νομίζω συμφωνούμε ότι ξέχασα να παίζει μπάσκετ. Ναι, ξεκάθαρα. Μπράβο, ωραία. Λοιπόν, είναι πολύ κομβικό. Μπραντ, πρέπει να τον ανταλλάξει τώρα που έχει value. Ναι. Αν περιμένει μέχρι το Μάρτι, που έτσι συνεχίσει ο Ντέρικ μέχρι το Μάρτι, αν περιμένει μέχρι το Μάρτι, θα τον δώσει για ψίχουλο. Το καλοκαίρι. Είναι πολύ κομβικό το σημείο. Μέχρι το Γενάρη πρέπει να τον έχει. Να τον έχεις ανταλλάξει. Το κακό ξέρεις ποιο είναι, ότι στην παρουσία του Ντέρικ στηρίξαμε την άνεση με την οποία αφήσαμε τον Τζρου, πιστεύω. Δηλαδή ανανεώσαμε και δώσαμε στον Ντέρικ ένα μεγάλο συμβόλαιο, 30+. Κάναμε trade τον Τζρου για να απαλλαχθούμε από το συμβόλαιο του που ήταν παρόμοιο με τον Ντέρικ μετά την ανανέωση. Και για να κατέβουμε από το second apron τέλος πάντων. Ναι, αλλά ενώ θέλω να πω ότι ήταν παρόμοιο με το Ντέρικ το συμβόλαιο που ανανεώσαμε. Στα 30+ πήγε ο Ντέρικ. Okay. Εκεί στηρίχθηκε και η φυγή του Smart. Έτσι, στο ότι είχαμε τον Ντέρικ, γιατί δεν είχε γίνει ακόμα καν ιστορία γνωστή με τον Τζρου. Σωστό. Προφανώς στη χρονιά του πρωταθλήματος ήταν καταλυτικότατος. Και ήταν απίστευτος. Από πέρσι έχει αρχίσει η καθοδική του πορεία. Το συζητούσαμε. Φέτος είναι άθλιος, που είναι πάρα πολύ κακός. Και πολύ φοβάμαι ότι αυτό που είπαμε και στο Discord κάποια στιγμή, συζητήσαμε και με τα άλλα παιδιά, ότι μήπως το καλοκαίρι που πήραμε την απόφαση να το διαλύσουμε, μη μας γυρίσει boomerang με τη λογική ότι το παραδιαλύσαμε για πολύ μικρά ανταλλάγματα. Δηλαδή ουσιαστικά για τον Τζρου πήρε στο Simmons το Simons, ναι, τον οποίον δεν νομίζω ότι θα τον κρατήσεις, και αν τον κρατήσεις θα πας σε 30+ συμβόλαιο. Για τον Boris δεν πήρες τίποτα. Και μετά από εκεί πέρα για ό,τι άλλο έδωσες δεν πήρες τίποτα. Καλά, τι άλλο έδωσες? Άφησες Κορνέτ, άφησες Αλ. Ναι, αυτοί φύγανε ως free agents. Ναι. Κοίταξε να δεις. Αυτό το έχουμε συζητήσει για οικονομικούς λόγους, έπρεπε να γίνει. Ναι. Οπότε τώρα το αν έγινε καλός που έγινε, καλός έγινε. Ενώ αυτό δεν γινόταν αλλιώς, έγινε καλός. Τώρα τα ανταλλάγματα που πήρες πίσω, εγώ θα τον αμυνθώ το Simons από την άποψη ότι εντάξει, είναι πολλά πολύ σταθής. Ενώ εντάξει, και οι 13,5 πόντοι που έχει ένα αγώνα δείχνουν full την ασταθία. Δηλαδή σε ένα μάτς θα μπει και θα είναι φωτιά. Θα νομίζεις ότι βλέπεις το Lillard μέσα. Ναι. Και στο άλλο unplayable. Ναι. Και έχει τύχει και μάτς που το έχει παίξει τώρα πρόσφατα. Έπαιξε 8 λεπτά ο Simons. Ναι, μα φαίνεται και στο box score να δεις μόνο. Βλέπεις ένα μάτς έχει 19 λεπτά, στο άλλο 7 λεπτά, 25 λεπτά, 10 λεπτά. Είναι ωστόσο ο Simons ένα ωραίο trade asset που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις το Φλεβάρι για να πάρεις ένα center, ας πούμε, που εμείς λέμε ότι χρειαζόμαστε ένα center. Και στη τελική ήταν λίγο και κίνηση ότι εντάξει, τη χειρότερη να το χάσω ως free agent που εγώ σχεδόν χώρο ήθελα να ελευθερώσω. Οπότε ξέρεις. Ο Μάινοτ είναι καλή. Με Μινότ, Μάινοτ, πώς λέγεται. Ο Μάινοτ και ο Γκάρζα είναι. Εγώ θα βάλω και τον Γκάρζα στη συζήτηση. Είναι δύο παίκτες οι οποίοι τους λέω αποκάλυψη με τη λογική ότι είναι παίκτες που πιστεύω του χρόνου, ότι θα είσαι πάλι ανταγωνιστικός, θα έχουν θέση στο rotation. Ναι, θα έχουν. Ναι. Μ' αρέσει πολύ η ανταγωνιστικότητα του Μάινοτ, το πώς κυνηγάει τα επιθετικά rebound, τρέχει για χασλάρια, προσπαθεί στην άμυνα. Δηλαδή είναι ένας παίκτης που θυμίζει αυτή την λογική του παίκτη του Μαζούλα. Mm-hmm. Και ο Γκάρζα μου αρέσει γιατί ξέρει τον εαυτό του, ξέρει τι μπορεί να κάνει. Ναι, δεν το τραβάει. Δεν το τραβάει, θα μπει και θα σου δώσει αυτό. Ναι. Είναι μια παρουσία μέσα, θα παλέψει για το rebound, θα βάλει τις βολές, πολύ σημαντικό. Είναι μια σταθερή, ρε παιδί μου, πάρω. Δεν σου δίνει πολλά, αλλά ξέρεις ότι θα βάλω τον Γκάρζα και θα πάρω αυτά. Εάν πας στο να πάρεις ένα βασικό σέντερ και έχεις σαν νούμερο 2 τον Γκουέτα, 3 τον Γκάρζα, ή και ανάποδα. 2 τον Γκάρζα, 3 τον Γκουέτα, δεν ξέρω. Ναι. Και πάλι θες κάτι καλύτερο, νομίζω. Ναι, εντάξει. Δηλαδή το ότι έβλεπα προχθές τους Spurs με την Ατλάντα και βλέπω τον Κορνέτ και μου φαίνεται κανονικός παίκτης ο Κορνέτ. Πολύ κανονικός παίκτης. Ναι. Με στεναχωρεί πάρα πολύ, ρε φίλε. Που δηλαδή σε εμάς ήταν. Τον είχαμε μία Θεό, μία του Κλώτσου και του Μπάτσου. Είναι κλασική περίπτωση πασπαρτού παίχτη. Μία τον βρίζω. Δηλαδή είναι για τα ψυχολογικά σου παίχτη, καθαρά. Και τον έβλεπα προχθές και λυπήθηκε η ψυχή μου γιατί να μην έχουμε τον Κορνέτ Σέντερ, ας πούμε. Πού φτάσαμε, πού καταλήξαμε. Αυτό, πού φτάσαμε. Αυτό.
Jordan Walsh. Jordan Walsh, πρέπει οπωσδήποτε να μιλήσουμε για τον Jordan Walsh. Ναι. Εμένα εξακολουθεί να μου άρεσει, το λέω. Δηλαδή αυτή η αγουροσύνη που βγάζει εδώ και από την πρώτη μέρα που ήρθε, εγώ νομίζω ότι βλέπω το ίδιο πράγμα. Εξαιρετικός αμυντικός, hustler. Ο Μπράουν πήγε στο Μαζούλα και του είπε ότι πρέπει να είναι ο παίκτης που θα μαρκάρει τον καλύτερο παίκτη της αντίπαλης ομάδας κτλ. Οκ, αλλά πολύ ατάλλαντος, δηλαδή για βασική πεντάδα. Ναι, για βασική πεντάδα δεν είναι δύσκολο. Για βασική πεντάδα είναι ακόμα πολύ άγουρος επιθετικά, δεν έχει δει το ρόλο του, δεν έχει αυτοπεποίθηση, εμπιστοσύνη στο σουτ του. Δεν νομίζω ότι είναι ακόμα σε αυτό το επίπεδο να μπορείς να πεις ότι παίζει. Είναι ο τρίτος του ή ο τέταρτος χρόνος? Πρέπει να είναι ο τρίτος. Ναι. Πρέπει να είναι ο τρίτος. Anyway, τους περάσαμε λίγο πολύ. Jaylen Brown για μένα είναι εξαιρετικός. Εξαιρετικός, και επειδή νομίζω δεν έχουμε κάνει επεισόδιο μετά τη συζήτηση που έχουμε κάνει με τον Jaylen Brown. Εάν θέλεις, εγώ αυτό που λέω, επειδή μου έχω σε διαφωνία με τον Αντώνη, κοιτάς κατηδίαν συζητήσεις και στο Discord, αν θέλεις να είσαι μια ομάδα η οποία πες ότι πάει να χτυπήσει το κάτι παραπάνω και όχι απλά να βγει 8η ή 9η και να είναι first round exit, θέλεις ο superstar σου, που ο νούμερο 1 της ομάδας που αυτή τη στιγμή αναπόφευκτα είναι ο Brown, να είναι στα επίπεδα, να πω top 10. Δεν μιλάω τώρα για μια ομάδα σαν τη Utah, μιλάω για μια ομάδα που θέλει να πάει να κάνει το κάτι παραπάνω. Και top 15 μπορείς να πεις, ρε παιδί μου. Γιατί εγώ σκέφτομαι π.χ. τη Νέα Υόρκη με τον Branson. Δηλαδή, κόβεις το χέρι σου τον Branson, είναι top 15, ας πούμε. Αυτή τη στιγμή. Εντάξει, σίγουρα τον έχω πάνω από τον Brown. Ναι, παιδί μου, εννοείται. Απλά σου λέω, είναι top 15 ο Branson αυτή τη στιγμή στο NBA. Εντάξει, ας πούμε top 15. Τέλος πάντων, υπάρχει τέλος πάντων ένα όριο. Από το οποίο νομίζω ότι ο καλύτερος Brown της καριέρας του, που είναι ο φετινός, αδιαφυσβήτητα, δεν το συζητάμε, ο οποίος και το σκορ του έχει ανεβάσει και τις αποφάσεις του έχει βελτιώσει και πιο ομαδικός έχει γίνει, γιατί έχει αυξήσει και τον αριθμό των assist του, και το βλέπεις και με το eye test ότι είναι βελτιωμένος, δεν είναι ακόμα στο επίπεδο που θα μπορεί να μπει και στα παπούτσια του Tatum, ας πούμε, που θέλεις να είναι το νούμερο 1 στην ομάδα σου. Εμένα δεν είναι κριτική μάλλον στον Brown. Η άποψή μου είναι αυτή, γιατί οι Celtics δεν μπορούν να κάνουν το κάτι παραπάνω, δεν τα βάζουμε τον Brown, ξαναλέω, είναι φανταστικός. Και σε συνδυασμό και ότι θέλεις και ένα νούμερο 2 δυνατό, και όταν το νούμερο 2 σου είναι ο Derrick White, αυτός ο Derrick White, δεν πας κάπου. Δηλαδή πιο πολύ και πιο κομβικό είναι αυτό. Δηλαδή αν είχα ένα Derrick ανεβασμένο σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, που να συνδυαστικά με την άνοδο του Brown να μπορούν λίγο να καλύψουν μέχρι να γυρίσει ο Tatum, αν γυρνούσε το κοινό του Tatum, να το συζητήσουμε. Αλλά και με αυτό τον White, ναι. No. Κοίτα, έτσι όπως το θέτεις, εγώ νομίζω ότι τελικά συμφωνώ με αυτό που λες. Δηλαδή, νομίζω ότι από πάντα το ξέραμε ότι ο Jaylen Brown δεν είναι αρκετά καλός για να είναι ο νούμερο 1 μιας ομάδας η οποία είναι contender. Το ξέραμε αυτό. Πάντως, δεν μπορούμε, όπως λες εσύ, να μην αναγνωρίσουμε το step up που έχει κάνει ο Brown, και θέλω λίγο να τα πω πιο αναλυτικά έτσι για να. Όχι, εννοείται ότι το αναγνωρίσουμε. Καταλάβουμε τι λέμε. Δηλαδή, σε 32,1 λεπτά μέχρι στιγμής, τα οποία δεν είναι τα πιο πολλά. Πριν πες στους αριθμούς, να πω το πιο απλό, που ξέρεις την ιδιοσυγκρασία μου και απέναντι στον Brown, δεν το βλέπω και μου έρχεται να σπάσω την τηλεόραση. Ναι. Δηλαδή, ή λέω δώστε την μπάλα στον Brown. Δηλαδή το λέω, δώστε την μπάλα στον Brown. Και το είπες και σε ένα μάτς με την τελευταία φάση με τη Φιλαδέλφια. Στο πρώτο μάτς το είπες, το πήρε ο Πρίτσαρντ, ας πούμε. Λοιπόν, ο Μπράουν σε 32,1 λεπτά, που δεν είναι τα πιο πολλά της καριέρας του, μετράει 27,5 πόντους ανά αγώνα, μακράν career high, 50,3% field goal percentage career high, 34,9% από το τρίποντο, με 5,7 προσπάθειες, που εντάξει, αυτό δεν είναι career high, αλλά και πάλι είναι μια χαρά, 77,2% στις βολές, αυτό είναι career high, 5,5 rebound, 4,1 assist. Έχει και career high στα turnovers, δυστυχώς, το οποίο φαντάζομαι ότι είναι απλά απόρρια του μεγαλύτερου usage. Ναι, έχει αυξηθεί το usage. Και το efficiency, δηλαδή effective field goal percentage, true shooting και usage, είναι μακράν career highs. Δηλαδή είναι μακράν καλύτερος από κάθε άλλη χρονιά. Εκεί που φαίνεται να έχει πέσει από τα νούμερα είναι αμυντικά, δηλαδή έχει 115,7 defensive rating, που είναι το χειρότερο
της καριέρας του, το οποίο όμως εντάξει να σου πω κάτι ρε φίλε, εγώ προσωπικά το περιμένω γιατί αυτή τη στιγμή έχει τόσα αρμοδιότητα ο Μπράουν στην ομάδα του, πόσο έχει αναλάβει το επιθετικό φορτίο, που δεν γίνεται να μαρκάρει και τον καλύτερο. Δεν γίνεται δηλαδή να είσαι αυτός ο Μπράουν για να μαρκάρεις και τον Ντόντσιτς όπως έκανε. Δεν γίνεται, παιδιά. Όχι. Ναι. Δεν το εξετάζω καν, δεν το κοιτάζω καν το αμυντικό κομμάτι. Ναι. Γιατί επίσης ξέρω ότι αν χρειαστεί, το ξέρω ότι είναι αμυντικό Μπράουν. Ακριβώς. Είναι αυτό ακριβώς που λες. Οπότε θέλω να σταθώ στο ότι το step up που περιμέναμε να δούμε από τον Jalen το βλέπουμε. Ναι. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό κυρίως για την ψυχολογία του, ρε φίλε. Για να καταλάβει ο ίδιος ότι ναι, okay, μπορεί να μην είσαι ο Tatum ή μπορεί να μην είσαι ο Γιάννης Αντετοκούμπο, αλλά μπορείς να αναλάβεις ένα παραπάνω ρόλο και να δώσεις ό,τι μπορείς να δώσεις και να γίνεις καλύτερος, να βρεις ένα επίπεδο παραπάνω. Γιατί αν πιστέψεις ότι μπορείς να γίνεις καλύτερος, τότε πραγματικά the sky is the limit, ρε φίλε. Για να δούμε. Πολύ μέτρια πράγματα. Γενικά, μέτρια πράγματα. Τη μία μέρα του ύψους, την άλλη μέρα του βάθους. Περιμένουμε να δούμε σε τι φάση θα είμαστε τον Μάρτι για να δούμε τι θα κάνουμε. Ορλάντο ή Νέα Υόρκη. Θες να σχολιάσεις, εννοώ. Δεν νομίζω ότι έχω πολλά να πω για το Ορλάντο, να σου πω την αλήθεια. Σιγά σιγά μια ομάδα βρίσκει στον εαυτό της, πάλι αντιμετωπίζει τραυματισμούς. Ο Μπανκέρο τώρα είναι έξω, ο Τζίλεν Σάγκς είναι μία μέσα, μία έξω, γιατί ακόμα ανταλαιπωρεί ένας τραυματισμός. Ρε παιδί μου, πιστεύεις ότι θα καταλήξει καλά αυτό? Όχι. Δηλαδή, βελτιώθηκαν λίγο επιθετικά με τον Μπέιν, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχω δει το. Ναι, και όλο αυτό τώρα, όλο το χτίσιμο. Ναι, και εγώ δεν το βλέπω να καταλήγει κάπου. Δηλαδή, μην πάμε να γίνουμε Cleveland, να συζητάμε 5 χρόνια τα ίδια. Αν αποφασίσετε να το σπάσετε νωρίς, πάστε νωρίς να. Ναι. Για να μην θυσιάσετε δηλαδή και τους δύο. Ισχύει. Πάντως εντάξει, είναι μια ομάδα η οποία είναι, ρε παιδί μου, είναι καλή ομάδα. Ναι. Έχει πιθανότητα να κερδίσει σε κάθε μάτς που παίζει. Έχει τα όπλα. Μου έχει κάνει τον μερίδιο που το Ορλάντο, μπράβο, ο Ντασίλβα. Είναι πάρα πολύ καλός. Πολύ καλός. Ναι. Είναι πολύ ωραίο κομμάτι, παιδιά, ο Ντασίλβα. Και καλό κορμί. Και καλό σουτ. Πολύ καλό στέρ, μπράβο. Νομίζω ο καλύτερο στέρ της ομάδας είναι. Ναι. Από άψη ποσοστών. Και ο Άνθονι Μπλακ είναι ωραίος, σαν κομμάτι από τον πάγκο. Γενικά είναι ομάδα που έχει το υλικό, αλλά μέχρι στιγμής εκεί κυμαίνεται στη μετριότητα, γιατί δεν έχει βρει ιδιαίτερα επιθετικά, δεν έχει βρει ταυτότητά του. Εντάξει, θα μπει εξάδα νομίζω. Και εγώ νομίζω ότι θα μπει εξάδα. Αλλά για πρώτο γύρο τη βλέπω. Μέχρι εκεί. Ναι. Κλιβελάνδη. Νέα Υόρκη. Νέα Υόρκη, εντάξει. Πάλι τώρα ο Μπράνσον γύρισε, πρέπει να γυρίσει τώρα. Ναι. Και καλή χρησιμοποίηση του Towns. Εμένα μου αρέσει ο Towns. Σε σχέση με η χρήση που του έκανε το πέρυσι ο Tibbs, νομίζω ότι ο Towns πρέπει να παίζει αυτό που παίζει τώρα, φέτος, με τον Brown. Συμφωνώ. Και επιτέλους, παιδί μου, με αυτό το play style του Brown, φαίνεται το ότι η Νέα Υόρκη έχει όντως πολλά όπλα. Ναι. Δηλαδή έχει ξεκλειδώσει και τον Ανουνόμπι. Δεν με έχει εντυπωσιάσει βέβαια η Νέα Υόρκη. Δεν μπορώ να πω δηλαδή ότι έχω εντυπωσιαστεί. Ναι. Αλλά παραμένει η ομάδα με το μεγαλύτερο βάθος και ταλέντο αυτή τη στιγμή στην Ανατολή και σίγουρα. Ακόμα τους έχω, ρε παιδί μου, ως το φαβορί, με την έννοια ότι η μόνη σοβαρή απειλή που βλέπω αυτή τη στιγμή για αυτούς είναι το Detroit. Το οποίο το Detroit είναι νέο, είναι άπειρο, είναι άγουρο. Βέβαια πέρσι τους πήγε πολύ καλά. Πολύ δύσκολο, ναι, βέβαια. Οπότε δεν θα μου έκανε καμία εντύπωση. Για τη Νέα Υόρκη νομίζω ότι κακό ματσάρισμα, λέω τώρα το πάω πολύ μακριά, όπως βλέπω το ρόστερ και όπως έχω δει τα παιχνίδια όσα έχω δει, νομίζω ότι είναι το Μαϊάμι. Από ποια άποψη το λες? Κορμιά το Μαϊάμι έχει να αντιμετωπίσει και τους ψηλούς της Νέας Υόρκης και την περιφέρεια της Νέας Υόρκης και γρήγορο μπάσκετ παίζει το Μαϊάμι και το ΣΠΟ έχει. Ναι. Νομίζω ότι το Μαϊάμι έχει αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον για μέρο Hackers που κάνει φανταστική χρονιά. Το Hackers δεν το αναφέραμε, καλά το λες. Ναι. Νομίζω ότι είναι μακράν φαβόρι για έκτος παίχτης. Ναι, ρε φίλε, εντάξει, κλασικός έκτος παίκτης που παίζει 30 λεπτά τώρα. Εντάξει, μην ξεκινήσει. Εντάξει. Ας μην του δώσουμε το βραβείο.
Αλλά φανταστικός. Είναι. Ο φανταστικός είναι. Προφανώς είναι φανταστικός. Δεν το συζητάμε. Και είναι εντυπωσιακό που μπαίνει πρώτη του χρονιά ρούκι, φανταστικός. Δεύτερη χρονιά αμπελαλέ. Και μπαίνει στην τρίτη του χρονιά και είναι εξωγήινος. Ό,τι και να λέμε, ρε φίλε, για το Ράιλι που του έχουν προσάψει πολλά για το πώς έχει πάει το Μαϊάμι, ξέρει να κάνει draft, ρε φίλε. Ξέρει να κάνει draft. Ναι. Γιατί το Χάκης δεν τον πήρε τίποτα νούμερο 3. Όχι, δεν το κάνω. Τον πήρε αργά στη λοταρία. Τον πήρε. Ναι. Ενώ ξέρει να τους βρίσκει, ρε παιδί, να τα βρίσκει τα διαμαντάκια, ρε φίλε. Μπράβο του. Αυτά. Από Ανατολή, Bucks. Εντάξει, Bucks. Θα γυρίσει ο Γιάννης. Ξεκινήσανε πάρα πολύ δυνατά. Μετά περάσανε μια φάση που πέσανε λίγο. Γιατί πέσανε λίγο οι μονάδες τους. Δηλαδή ο Rollins, ενώ είναι φανταστικός όλη τη χρονιά, έκανε ένα stretch το οποίο δεν ήταν και τόσο εκεί. Και αυτό το κακό stretch τελείωσε κορυφώθηκε τώρα με τον τραυματισμό του Γιάννη, ο οποίος θα χάσει κανένα 2 εβδομάδες τώρα. Αλλά οκ. Εγώ δεν έχω πιστεί, να σου πω και με το καλό του και στο καλό του stretch δηλαδή, που του δεν έχω πιστεί. Δηλαδή νομίζω ότι είναι ομάδα που είναι max για δεύτερο γύρο. Οκ. Δεν μιλάω να πιστώ ότι θα πάνε τελικούς NBA. Αλλά εντάξει, εξάδα θα μπουν. Εξάδα θα μπουν και θεωρώ ότι θα βρίσκονται, ότι φέτος θα περάσουν και τον πρώτο γύρο. Ναι. Δηλαδή είναι μια ομάδα που τουλάχιστον. Αυτό που μου έκανε εντύπωση με τους Bucks είναι ότι μπήκανε και κατευθείαν ξέρανε το μπάσκετ που θέλουν να παίξουν. Έχαν την ταυτότητά τους. Δεν ψάχνονταν να δούμε πώς θα βάλουμε τον Lillard, τι θα κάνουμε με τον Λόπες. Όχι. Εντάξει, για regular είναι χαρακτηριστικό του Doc αυτό. Δηλαδή με Doc Rivers. Του Doc. Ο Doc άκουσα. Ναι, είναι χαρακτηριστικό του Doc. Στην regular οι ομάδες του παίζουν, ξέρουν τι θα παίξουν. Και κάνουν παραδοσιακά. Δεν το είδαμε πέρυσι. Και το Lillard δεν το είδαμε. Δεν το είδαμε πέρυσι, ναι. Αλλά εντάξει, σε όλες τις προηγούμενες ομάδες του το regular ήταν εξωπρεπέστατες και η Φιλαδελφία ήταν καλή και οι Clippers. Το είδα στον ύπνο μου ή διάβασα όντως κάπου ότι ο Λαμέλο είπε ότι αν η Charlotte δεν αποφασίσει να παίξει σοβαρό ανταγωνιστικό μπάσκετ θα ζητήσει trade. Δεν το είδα στον ύπνο σου. Δεν το είδα στον ύπνο μου, μάλιστα. Και πραγματικά μου κάνει τρομερή εντύπωση. Ο Λαμέλο Μπολ ζήτησε να παίξει ομάδα του σοβαρό μπάσκετ. Εγώ νομίζω ότι ήταν στην καλύτερη δυνατή περίπτωση για το Λαμέλο Μπολ θα μπορούσε να είναι, γιατί δεν φαίνεται το παιδί να έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να παίξει μπάσκετ. Ακριβώς. Σοβαρό μπάσκετ, δηλαδή. Που... Ναι. Δηλαδή ήταν ο Λαμέλο Μπολ είναι τι το ζούμε, παιδί τι ακούμε. Ναι. Αυτό που περιμένει να ακούσει είναι στο τελευταίο τέταρτο της γυμναστικής, στο οποίο ο καθηγητής πάρτε μπάλα, κάντε ό,τι θέλετε. Αυτό. Βγάλτε παπούτσια, ζωγραφίστε τους αστραγάλους σας, ας πούμε. Ναι, κάντε ό,τι θέλετε, παίξτε. Ο Λαμέλο Μπολ. Μάλιστα. Εντάξει, έχουμε δει κι άλλα φέτος. Και γενικά έτσι περίεργα και ωραία. Ωραία, φύγουμε από Ανατολή. Το είπες τώρα γιατί τον φαντάζεσαι με τον Γιάννη στο Milwaukee. Το Λαμέλο. Όχι. Ρε φίλε, πόσο αστείο θα ήταν αυτό. Θα του δίνει καρπαζιές σε κάθε προπόνηση. Θα φύγει Γιαννούλης Λαρετζάκης. Θα φύγει Λαρετζάκης, θα φύγει Καρπαζάκ. Εντάξει, θα έχει πάρα πολύ αυτό. Και νομίζω ότι είναι. Ρε παιδί μου, πάντα σε μια οικογένεια όταν βγάζει 2 αθλητές, ας πούμε, ο ένας είναι ο καλός και ο άλλος είναι πιο χαμηλό επίπεδο, ρε παιδί μου, ή μπορείς να πεις ότι ο ένας είναι πνευματικά πιο έτοιμος. Το λέω τώρα, προσπαθώ να το πω ευγενικά για να μην πω το απλό λαϊκό. Βγαίνει ο ένας ο έξυπνος και ο άλλος ο χαζός, ή ο ένας έχει πάρει όλο το IQ της οικογένειας. Να μην το πω τόσο λαϊκά. Αλλά νομίζω ότι σε αυτή την οικογένεια ο Λόντζο πήρε το μυαλό και ο Λαμέλο πήρε την τύχη, γιατί ο Λόντζο πήρε την ατυχία με τους τραυματισμούς να έχει θέμα. Ναι. Κρίμα για το ταλέντο του, μακάρι να έχει το μυαλό του αδερφού του. Είναι ο Λαμέλο αυτό το παιδί που θα έχει κάθε εβδομάδα τον πατέρα του σε φάση τι πόσο χάζω. Ναι. Τι έκανες. Αυτό. Τι έκανες. Αυτό. Και δηλαδή το βλέπεις να λέει κοίτα άτομα. Ναι. Και το βλέπεις και τώρα κοίτα να έχει και μυαλό φαντάσου. Άρε φίλε. Ναι, όχι, δεν το είδες τον ήμουν φίλε, συνέβη. Πάμε Δύση. Οκλαχώμα Τρένο. Πάμε τη Δύση, συγγνώμη, δεν μπορούμε να μην ξεκινήσουμε από την απόλυση του Νίκο Χάρισον. Ναι. Γιατί εμείς δεν τα έχουμε πει. Όχι. Εμείς δεν τα έχουμε πει. Όντως, όχι. Έτσι. Παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Όσοι το ακούτε εδώ, εντάξει, έχει βγει κάποια, νομίζω κάνει το μας αυτή η είδηση.
Αλλά ναι, παιδιά, απολύθηκε ο Νίκο Χάρισον. Γιατί όμως? Και απορώ, γιατί. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Δεν ξέρω. Και δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό και για τα conspiracy theories. Δεν το έχω προβληματιστεί ιδιαίτερα. Δηλαδή, ενισχύει την άποψη ότι ήταν όλο conspiracy theory για να πάρουν τον Cooper Flag. Ή δεν την ενισχύει. Περίμενε. Δεν έγινε όλο για να πάρουν τον Cooper Flag. Απλά επειδή έγινε αυτό, Ναι. έπρεπε να πάρουν τον Cooper Flag. Οκ, κατάλαβα τι λες. Γνώμη μου. Εγώ θέλω πάντως να πω ότι δεν κάνεις μια τέτοια ανταλλαγή χωρίς να έχεις την υποστήριξη όλου της ομάδας. Δηλαδή δεν κάνεις μια τέτοια ανταλλαγή ενώ ο ιδιοκτήτης της ομάδας, ας πούμε, είναι κατά. Προφανώς θα την κάνει βέτο. Εννοώ ότι το έχουμε ρίξει όλο στο Χάρισον, αλλά ο Χάρισον είχε τις πλάτες για αυτό που έκανε. Οκ, εντάξει. Έτσι. Και τώρα προφανώς ξεκίνησε η ομάδα σκατά, γιατί ο Άνθονι Ντέιβις, δεν θα το πιστέψετε παιδιά, είναι τραυματίας και δεν παίζει. Ο Κούπερ Φλάγκ, ο οποίος είναι ένα 3-4, δεν μπορεί να παίξει άσος. Άκου τώρα, μαλάκα. Και μάλιστα ακούστηκε ότι για να μην γίνει εντελώς ρόμπα, ο Χάρισον πήγε και πίεζε τον Ντέιβις να επανέλθει, να επιστρέψει. Ναι. Το απαγόρευε το ιατρικό επιτελείο, λέγοντας ότι μπορεί να προκαλέσει αχίλιο. Anyway, απολύθηκε. Επιστρέφει ο Κιούμπαν. Πολύ σημαντικό για τον Ντάλλας, πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, και θετικό νέο για τον Ντάλλας. Ναι. Το κακό για τον Ντάλλας είναι ότι δεν επιστρέφει ο Λούκα. Έτσι όπως τα έκανε. Αλλά να σου πω κάτι, εγώ στον Κιούμπαν έχω εμπιστοσύνη. Ότι θα τη χτίσει την ομάδα. Έχει ακουστεί πολύ το να πάει να κάνει trade τον Davis. Το διέψευσε ο ίδιος βέβαια, είπε ότι δεν θα το κάνει. Εσύ θα βρίσκεις λογική στο να κάνει trade τον Davis τώρα τον Dallas? Δεν ξέρω αν αυτή τη στιγμή είναι η λύση, από την άποψη ότι δεν ξέρω τι value έχει αυτή τη στιγμή ο Anthony Davis. Με τα δεδομένα ότι μπήκε στο training camp σαν εμένα και σένα. Ναι, μαζί. Κατάλαβες τι εννοώ. Ναι, μαζί. Ναι. Και με το ότι πάλι τραυματίστηκε και πάλι δεν παίζει. Γιατί ρε φίλε, για να ανταλλάξει ένα παίκτη πρέπει οι ομάδες να τον βλέπουν. Να είναι μέσα, να βλέπουν το value, να βλέπουμε τι σκάτα παίρνουμε. Και δεν ξέρω αν είναι και η λύση, γιατί ρε φίλε, μπες τώρα στην ψυχοσύνθεση του Anthony Davis. Okay? Ο άνθρωπος που σε έφερε εδώ πέρα, που σε εμπιστεύτηκε, αντάλλαξε μαλάκα τον 25χρονο superstar του για εσένα, απολύθηκε. Οπότε είναι σαν να σου λέει... και μέσα στις άκρες από εξαιτία σου. Ναι, οπότε είναι σαν να σου λέει όλη η ομάδα ότι φίλε, όλοι οι παράγοντες, ότι ο τύπος που σε έφερε εδώ έκανε μαλακία και σε έφερε εδώ. Ναι. Καλά, κάτι θα είχε πάρει το αυτή του τόσους μήνες από την περιοραίουσα ατμόσφαιρα. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά άλλο είναι κάτι να πάρει το αυτή σου και άλλο επίσημα να γίνει. Okay. Ξέρεις. Ναι. Οπότε, αυτό είναι ο αντίλογος. Να σου πω κάτι, δεν είναι άτυχο τον Ντάλλας, ρε φίλε. Θα μου πεις όταν προκαλείς την τύχη σου, ναι. Την προκάλεσε. Δεν πήρες ένα superstar ο οποίος δεν είχε ιστορικό και σου τύχει στραβή. Όχι, δεν το λέω μόνο για τον Davis. Δεν το λέω μόνο για τον Davis. Το λέω για τον Καϊρή, το λέω για τον Flag. Ότι όπως ήρθαν τα πράγματα, αλλού πρέπει να τον βάζει σε σχέση με τη θέση του. Εντάξει όμως, Νίκο, το Flag τον παντρεύτηκες τώρα. Θα τον έχεις για άλλα 6 χρόνια τουλάχιστον. Ενώ εντάξει, του χρόνου θα τον κάνεις στη θέση. Κατάλαβες τώρα. Για τον Καϊρή, εντάξει, ήταν άτυχη βέβαια. Ρίξει και το έπαθα. Εννοείται πως ήταν άτυχη με τον Καϊρή. Αλλά όχι, φίλε, για τον Davis δεν τους δίνω ούτε 2% άλλο. Φίλε, ήξερες πάρα πολύ καλά ποιον παίκτη έπαιρνες. Και ό,τι και να λες για τον Ντόντσις ήταν υπέρβαρος το ένα το άλλο, ο Ντόντσις ήταν τουλάχιστον διαθέσιμος. Και ενώ είχε, και εγώ δεν ξέρω τι τραυματισμούς, είχε φτάσει τελικό και έβαζε πριν τα παιχνίδια ζώνες εδώ πέρα, επιδέσμους παντού, για να μπει να παίξει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δυστυχώς, παίζει να είναι η πιο δίκαια απόλυση όλων των εποχών σε οποιαδήποτε δουλειά, ρε. Ναι, ισχύει. Δηλαδή παίζει να μην έχει απολυθεί ο άνθρωπος πιο δίκαια. Σε φάση δεν του δίνει στα αποσμίωση. Ναι. Και άστον να τρέξει στα δικαστήρια. Ναι. Αριστεροί άνθρωποι τώρα το λέμε αυτό, αλλά. Καμία αποσμίωση. Εντάξει, ναι. Αλλά σου λέω, είμαι πολύ περίεργος να δω πώς θα το εκλάβει ο κόσμος αυτό. Ότι ποια πλευρά ενισχύει τελικά, ποιο narrative υποστηρίζει αυτή η απόλυση. Δεν νομίζω ότι υποστηρίζει κάποιο narrative, εσύ. Είναι ξεκάθαρα ομολογία αποτυχίας, η οποία που νομίζω, ναι, αλλά νομίζω ότι βοήθησε πολύ και εκ του αποτελέσματος για να πάρθει αυτή η απόφαση. Ναι. Εξορισμού
το οποιαδήποτε άλλο, που το οποίο το λέγαμε και από πέρσι, οποιοδήποτε άλλο αποτέλεσμα πέραν του Dallas να πάρει ένα πρωτάθλημα, θα ήταν, πώς το λένε, θα έχριζε αυτό το trade ως αποτυχημένο. Δηλαδή και στον τελικό να φτάνανε και μέχρι το Game 7 και να χάνανε το Game 7 και πάλι αποτυχημένο θα ήταν το trade στα δικά μου τα μάτια. Πόσο μάλλον τώρα που έχουν ξεκινήσει με, τι έχουνε ρε, 3-12, 4-12, συγγνώμη. 4-12 στη 13η θέση της Δύσης στέκεται αυτή τη στιγμή. Εντάξει, okay. Εντάξει, έχει τελειώσει χρονιά, τώρα δεν το συζητάμε. Ξεκάθαρα. Και νομίζω ότι την παρατάνε και οι ίδιοι, δηλαδή. Δεν νομίζω ότι... Και με έχει λύσει κρύο υδρόκας γιατί έχω πάρει τον Καϊρή στο Φάντας και τον περιμένω να γυρίσει. Καϊρή, άστα αυτά, η ομάδα θα ανέβει, γυρνά. Ναι. Θα ανέβει τώρα. Το φεγγάρι θα γυρίσει. Λοιπόν. Μάλιστα. Ναι. Αυτά για τον απόλυτο του Νίκο Χάρισον. Δεν νομίζω ότι να περιμένετε να ξαναβρει δουλειά αυτός ο άνθρωπος ως general manager. Αυτός ο άνθρωπος θα ξαναβρει δουλειά εκεί που δούλευε στην ΑΕΚ. Δεν νομίζω ότι θα ξαναπάει άλλο. Στην ΑΕΚ, ήταν, δεν το ήξερα αυτό. Ναι. Μα από εκεί ξέρει τον Μπελίνκα. Ναι, βέβαια. Από εκεί ήταν γνωστό του Μπελίνκα και έγινε το κονέ. Μια χαρά. Λοιπόν, η εξάδα στη Δύση θα τολμήσω να πω, όπως τη βλέπω τώρα, ότι θα είναι η εξάδα και πάνω κάτω και στις θέσεις που θα καταλήξουν στο τέλος της σεζόν. Δηλαδή αν το κάνω ένα print screen, μπορώ άντε να πω ότι αυτή θα είναι η εξάδα και με αυτή τη σειρά. Το αγοράζω full. Θα ξεκινήσουμε βέβαια για να φεύγουν τα δύσκολα για σένα, να ξεκινήσουμε. Από εδώ ξεκινήσαμε και από το Χάρισον από τους Los Angeles Lakers. Ας ξεκινήσουμε από τους Los Angeles Lakers. Οι οποίοι πάνε τρένο. Οι οποίοι δεν είναι στο top 10 σε καμία στατιστική, ούτε στην επίθεση, ούτε επιθετικά ούτε αμυντικά. Να χαρά, το αγοράζω. Ωστόσο, είναι μια πολύ φαν ομάδα να βλέπεις. Η χημεία του Ντότσις με το Reeves είναι σε άλλα επίπεδα. Ναι. Έτσι. Είναι δύο παίκτες οι οποίοι ξεκάθαρα απολαμβάνουν να παίζουν μαζί. Γύρισε πλέον και ο LeBron James, είναι γεγονός. Και στο πρώτο του παιχνίδι ο τύπος έκανε regress στο Magic Johnson του 1990. Ξέρω. Ήταν ο Magic Johnson του 1990, έβαλε 11 πόντους, μοίρασε 12 assist. Ξέρεις, που οποίο εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο ρόλος για τον LeBron. Για αυτήν την ομάδα. Δηλαδή, αν ο LeBron κάνει ένα βήμα πίσω, σαν τρίτη επιλογή στην επίθεση, άκου τώρα σενάριο, πίσω από τον Doncic και τον Reeves, και απλά να είναι ο δημιουργός να μοιράζει μπάλες, θα είναι εντάξει. Ακραία σκηνικά γίνονται στο LA. Είναι πολύ φαν του Watch ομάδα, όντως, οι Lakers. Δηλαδή, παίζουν πολύ ωραία. Παίζουν ωραίο μπάσκετ και προφανώς βοηθάει ο Λούκας αυτό να είναι και εντυπωσιακό στο μάτι. Τώρα να το πω ένσταση δεν ξέρω πώς να το πω, γιατί πάλι θα μου πεις ότι πάλι ψάχνεις να βρεις ένα αρνητικό. Αυτό το πολύ ευχαριστιόμαστε το παιχνίδι σε σημείο ότι βάζω καλάθι, γυρνάω στον πάγκο, πανηγυρίζουμε, χορεύουμε όλοι μαζί, όλο αυτό δεν μου κάνει ομάδα προσιλωμένη στο να πάω να πάρω πρωτάθλημα. Εγώ αυτό που λες το αγοράζω, αλλά είναι σημαντικό για μια ομάδα στην αρχή που χτίζει τη χημεία της και την μαζί σου, ναι, δεν λέω μαζί έχει καλή χημεία. Αλλά, μαζί σου αυτό. Καταλαβαίνω τι θα πεις. Δηλαδή τώρα το να βλέπω τον Λούκα να βάζει τρίποντο και να χορεύει στον πάγκο, να χορεύουν, να δείχνουν ένα στον άλλο και όλο αυτό το. Δεν μπορώ να το δω, ρε φίλε, σοβαρά. Εντάξει, είναι και Lakers, Νίκο, ήταν πάντα λίγο αχαχούχα. Εντάξει. Πλέον λίγη σοβαρότητα. Όχι. Το ακούω. Επίσης, Νίκο. Dominaton. Γιατί κάποιος πρέπει να τα βάζει, φίλε. Έτσι, και δεν το λέμε ειρωνικά έτσι. Είναι πάρα πολύ έτσι. Καλώς είναι. Βασικά τον κάνει καλό. Εντάξει, τον κάνει καλό, ναι, ο Λούκα. Γιατί πριν που ήταν το show του Austin Reeves δεν βλέπονταν μεταξύ μας. Αλλά με τον γύρισε ο Λούκα. Ναι. Το κάνει προφανώς τον κάνει καλό ο Λούκα. Αλλά ναι, παιδιά, Dominaton. Είναι πάρα πολύ καλός και ο Aiton. Ο Jackson Hayes επιτέλους ηρέμησε λίγο η ψυχή του, παιδιά. Έρχεται, παίζει τα 15 λεπτά από τον πάγκο. Κάνει δύο καρφώματα, βγαίνει. Ηρέμησε. Πέρσι τον είχα λυπηθεί ρε μαλάκα τον άνθρωπο. Καλό κοουτσάρισμα ο JJ. Καλό κοουτσάρισμα κάνει ο JJ. Ισχύει αυτό. Ο Smart επίσης είναι. Και ο Smart είναι καλός. To the point. Κάνει αυτό για το οποίο τον πήρανε. Ναι. Και είμαι πάρα πολύ περίεργος να δω αν θα ξεκινάει τι line θα πάει στα playoffs, θα ξεκινάει ο Smart. Λοιπόν, μια και είπες για playoffs, το ψάχνα ώρα.
Και θέλω να σου πω κάτι, να μου πεις λίγο τη γνώμη σου. Υπάρχει εδώ αυτό το site που είπα και πριν, το Crafted NBA, το οποίο έχει πολύ ωραία στατιστικά και αναλύσεις και τα λοιπά, το οποίο έχει ένα projection για το ποιες ομάδες θα μπουν στα play-off και που μάλιστα έχει ένα projection νίκες ήττες που θα κλείσουν τη σεζόν και πόσες πιθανότητες έχουν να μπουν στα play-off από Ανατολή. Τους Celtics τους έχει τέταρτους, δηλαδή ότι μπορούν να τερματίσουν τέταρτη στην Ανατολή με ρεκόρ 48-34 και μάλιστα τους δίνει με 90% πιθανότητα να μπουν στα play-off. Και για τους Celtics μιλάμε. Για τους Celtics βλέπουμε και εμείς. Ναι. Και η αντιπαραβολή που έκανα, γιατί, ας πούμε, παράδειγμα, τους Bucks τους έχει 11τους με 7,5% πιθανότητα να μπουν στα play-off και ρεκόρ τους κάνει projection ρεκόρ 33-49. Μάλιστα. 33-49. Ναι. Τους Bucks. Ναι. Και εδώ θα σου πω εγώ, στη Δύση τους Lakers τους έχει να μπουν play-off με 93% πιθανότητα με ρεκόρ 47-35, δηλαδή ρεκόρ χειρότερο από τους Celtics που τους έδινε στο 48-34, μία νίκη παραπάνω τους Celtics. Celtics. Άσε τον Bucks σε δέκατη, ότι οι Celtics οι φετινοί, οι Celtics θα νικήσουν παραπάνω παιχνίδια από τους Lakers. Ναι, ένα παιχνίδι παραπάνω από τους Lakers. Αυτά ούτε εμείς δεν τα λέμε. Αυτό. Που λέει γράφει Celtics πάνω. Ναι, άμα δείτε τον τίτλο, γράφει Celtics. Μην δείτε τον τίτλο. Νομίζω να μου δείτε. Wow. Γενικά έχει σαν φαβορί για την Ανατολή τους Cavs, δεύτερος τους Knicks, τρίτος τους Pistons, τέταρτος Celtics, Miami, Orlando, Raptors 7ος, Hawks 8ος και την Ατλάντα μου φαίνεται ότι έχει χαμηλά, Bulls 1ος, 10η Φιλαδέλφια. Και με βάση τι βγαίνουν αυτές οι προβλέψεις και τα στατιστικά ακριβώς? Δηλαδή... παίρνει νομίζω από ό,τι είδα όλα τα analytics και τα κάνει ένα κουβάδι, δεν ξέρω το πώς ακριβώς, και βγάζει projections τα οποία αλλάζουν ένα εβδομάδα, έτσι. Ξέρεις τι ψάχνω στη Δύση. Πώς το λένε, άμα οι Celtics πιστεύουν τέταρτη στην Ανατολή, από εμάς giveaway φανέλα Jaylen Brown. Ας πούμε το Σαν Αντώνιο το χένατο. Το Σαν Αντώνιο το χένατο. Εντάξει. Με 40 νίκες. Λιγότερες εντάξει, το Σαν Αντώνιο είναι ένα τραυματισμό μακριά από το να βγει ένα. Εντάξει, καλά, είναι ένα τραυματισμό μακριά από το να πάει σπίτι του. Ναι. Ωραία. Μην το λες. Καλό το Σαν Αντώνιο. Ναι, όχι, είναι καλό. Είναι... Και χωρίς το Wemby τώρα παίζει ωραίο μπασκετάκι το Σαν Αντώνιο. Μια χαρά είναι. Εντάξει, λείπει ο Γκόλιθος, αλλά και με Λου Κορνέτ μια χαρά είναι. Και με Diaron Fox. Πάμε στο Σαν Αντώνιο. Πάμε Σαν Αντωνιέρα, πάμε. Η ομάδα του μέλλοντος. Η ομάδα που δεν θα θέλει κανέναν μέλλοντος. Η ομάδα του παρόντος. Και η ομάδα που δεν θα θέλει κανείς φέτος να δει στα playoffs από τη Δύση. Κανένας. Κανείς δεν θα θέλει να αντιμετωπίσει τους Spurs, του Βίκτορ Γουεμπαγιάμα και του Diaron Fox. Πάρα πολύ ωραία ομάδα. Ομάδα με βάθος. Ομάδα που ξέρει τι κάνει. Εντάξει, δεν θα σας πάω στα προφανή. Θα σας πάω Κέλτον Τζόνσον από τον πάγκο, φωτιά. Εντάξει, Βασέλ από τον πάγκο, φωτιά. Σόχαν, φωτιά. To the point. Κορνέταρος, δοκιμασμένος παίκτης πρωταθλητισμού, βετεράνος. Πρωταθλητής, απλά είναι τα πράγματα. Παιδιά, είναι πολύ επικίνδυνο το Σαν Αντώνιο. Παίζει πολύ ωραίο μπάσκετ. Ωραίο μπάσκετ, ναι. Ξέρει τι κάνει. Ο Φόξ έχει κολλήσει. Τι να πω, ρε, λες και πήρε 0 χρόνια να προσαρμοστεί. Που και εκεί περίμενα ότι μπορεί λίγο να μπερδέψει τη φάση. Τίποτα, μόνο βοήθησε, ρε. Ναι, μόνο βοήθησε. Ντίλον Χάρπερ. Παναγία μου. Πάρα πολύ καλός παίκτης. Τίποτα, ο Φόξ, παιδιά, μπήκε. Πιο smooth transition δεν έχω ξαναδεί. Γιατί ήρθε και από τραυματίας. Δεν ξεκίνησε από την αρχή της χρονιάς. Ναι, μα γι' αυτό λέω. Δεν ξέρω καν σε τι σημείο συμμετείχε στο training camp ο Φόξ. Ναι. Και μπήκε και απλά έχει βελτιώσει όλους τους υπόλοιπους όπου χρειάζεται. Όπου είναι μόνος, ας πούμε, σε line-ups μέσα που είναι μόνος με τον πάγκο, θα κάνει το takeover. Θα είναι ο Fox, ξέρεις. Παιδιά, είναι αυτό το δίδυμο και αυτή η ομάδα. Για το Wemby δεν υπάρχει κάποιο σχόλιο να κάνουμε. Εγώ που μίλησα με το φίλο μου που είναι Denver, του λέω πάρτε το φέτος γιατί από τον χρόνο τελείωσε η Δύση. Η Δύση από τον χρόνο τελειώνει. Το παραμυθάκι με τη Δύση. Οπότε πάρτε το φέτος, παιδιά, γιατί του χρόνου τέλος.
Πάρα πολύ καλό Σαν Αντώνιο. Και στεναχωριέμαι πάρα πολύ που δεν πήγα μέχρι το τέλος. Που τελικά στις προβλέψεις λάκισα και το έδωσα Κόλωσε. πολύ χαμηλά. Αυτό. Λοιπόν. Κόλωσα, ναι. Denver. Εντάξει, Denver. Αυτό πάνω κάτω. Ο Oklahoma και Denver δεν νομίζω ότι είναι να πούμε κάτι. Όχι, δεν είναι. Κάνουν αυτό που. Εντάξει, να δώσουμε τα έψημα στα σπέκια στην Οκλαχώμα που χωρίς το δεύτερο καλύτερο του παίκτη είναι στο 15-1 και κάνει τρομακτικά. Και με τον τρίτο καλύτερο παίκτη μέσα έξω. Ναι. Εννοείται. Και εντάξει, έχω πει ότι και δεν θα φύγω από τη θέση μου ότι ο Οκλαχώμα δεν θα κάνει repeat, αλλά δεν μπορώ και να μην πω ότι ο Οκλαχώμα είναι αυτή τη στιγμή το διαφελονίκη φαβορί για repeat. Με τα πράγματα που κάνει στο γήπεδο. Άλλη μια φορά ιστορική άμυνα. Άλλη μια φορά ο SGA. Κάτι παραπάνω από MVP type level basketball παίζει ο άνθρωπος. Πώς είναι και ψιλοχαλαρός, δεν είναι. Αυτό δεν το ρελαντί. Μα αυτό είναι το ρελαντί πλέον του SGA. Είναι αυτός ο παίκτης. Αυτό. Δεν είναι αυτό το ρελαντί του. Δεν υπάρχει κάτι να πούμε. Το Denver κλασικά. Ο Νικόλα Γιώκητς κάνει την καλύτερη χρονιά της καριέρας του. Triple double κάθε μέρα. Την άλλη φορά έβαλε 55 πόντους με 18 στα 23 shoot. Δεν ξέρω καν τι είναι σχολιά σου αυτό. Και είχε και triple double. Με τον Νικόλα Γιώκητς είμαστε η καλύτερη άμυνα στην ιστορία του NBA, ξεπερνώντας την περσινή μας επίδοση. Χωρίς τον Νικόλα Γιώκητς είμαστε βράστα χαράλαμπε. Όχι τόσο. Εντάξει. Ναι, φέτος όχι τόσο. Αλλά θέλω να σου πω ότι η ιστορία με τον Denver στη regular season κάθε χρόνο είναι η ίδια. Το θέμα είναι πότε θα έχεις τα κατάλληλα κομμάτια για να κάνεις το run. Και εγώ φέτος πιστεύω ότι τα έχουν. Ο Τζαμάλ παίζει εξαιρετικά. Είναι εκεί το πιο βασικό για τον Τζαμάλ. Παίζει εξαιρετικά. Ο Άρον Γκόρντον φαίνεται να έχει κάνει ένα βήμα παραπάνω. Είναι πάρα πολύ καλός και επιθετικά πλέον. Έχει κάνει το step up που από πέρσι ψιλοξεκίνησε, να τα λέμε, αλλά φέτος έχει σε άλλο επίπεδο. Ο Καμ Τζόνσον πιστεύω θα τους βγει. Πιστεύω δεν έχει βρει ακόμα τόσο το ρόλο του, αλλά θα βγει. Εντάξει, τραυματίστηκε τώρα. Και τραυματίστηκε. Μπράβο. Bruce Brown, σταθερή αξία. Tim Hardaway Jr. έχει βρει αναγέννηση στην ομάδα αυτή. Έλαντε. Τον έβλεπα σε ένα μάτς, τον πέτυχα στο μάτς που ήταν δαιμονισμένος. Δεν ξέρω αν το είδες. 5-6 τρίποτα πώς έβαλε. Εντάξει, το Denver εγώ είμαι αμετακίνητος ότι είναι το φαβορί για το πρωτάθλημα. Φέτος βγήκε το MVP Ladder και δεν θα το πιστεύεις, Νίκο. Πρώτος είναι ο Νικόλα Γιώκητς. Όχι, ρε. Μου κάνει τρομερή εντύπωση αυτό. Δεν το περίμενα με τίποτα να είναι πρώτος στο MVP Ladder ο Νικόλα Γιώκητς. Εντάξει, αυτό δηλαδή. Το Denver θα μιλήσουμε από τον Απρίλιο και μετά για τον Denver. Το Denver αυτό θα είναι όλη τη regular. Θα βγει δεύτερο κατά πάσα γιατί το Oklahoma μπορεί, δεν ξέρω, άμα συνεχίσουν θα πάνε για ρεκόρ. Ναι. Οπότε θα βγει δεύτερο στη Δύση. Μετά θα κόβει, πώς το λένε, η Oklahoma θα αποκλειστεί δεύτερο γύρο γιατί κάποιος θα τραυματιστεί, κάποιοι θα πετύχουν. Και το Denver θα πάει υπερπαντώντας, θα πάει στη Δύση. Ο Oklahoma θα αποκλειστεί δεύτερο γύρο από τους Lakers, δηλαδή λες. Από κάπου και από το Σαν Αντώνιο. Γιατί όχι. Ρε, σου λέω, εγώ πιστεύω ότι ο Oklahoma δεν θα είναι υγιής στα playoffs. Το έχω πολύ μεγάλο πρέστημα. Σε αυτό το βασίζω. Αλλά έχει πολύ βάθος και ό,τι και να φέρει, ό,τι χαρτί και να τραβήξει. Θα μου πεις playoff είναι. Είναι άλλο τα playoffs. Okay. Εσύ εμπιστεύεσαι τώρα, ας πούμε, έτσι όπως είναι ο Oklahoma τώρα, χωρίς τον J-Dub. Ποιον εμπιστεύεσαι να περάσει από την τετράδα? Τον Denver. Όχι, εννοώ η Oklahoma έτσι όπως είναι τώρα, ποιον πιστεύεις ότι μπορεί να αποκλείσει από την τετράδα της Δύσης? Χωρίς τον J-Dub, έτσι όπως είναι τώρα. Από την τετράδα, από τις 4 ομάδες που βλέπω τώρα. Ναι. Και το Houston μπορεί και τους Lakers μπορεί. Το Houston δεν πιστεύω ότι μπορεί χωρίς τον J-Dub. Μπορεί, έχει τους ψηλούς και έχει και το ξύλο να ρίξει. Παίζουν ξύλο τώρα. Ναι, αλλά... Και παίζουν ξύλο και άλλοι. Και τους Lakers μπορεί. Ναι, δεν ξέρω. Εγώ σε Best of 7 και από αυτό που είδα πέρσι, επιθετικά όλο το παιχνίδι όταν ηρεμούν τα πράγματα στα play-off είναι η δημιουργία του SGA και του J-Dub. Το να υπάρχει ανά πάσα στιγμή μέσα στο match ένας παίκτης που μπορεί να καταρρεύσει την άμυνα και να δημιουργήσει ελεύθερο σουτ. Αν βγάλει τον J-Dub από αυτήν την εξίσωση, η επίθεση της Oklahoma είναι μισή. Και είδαμε και πέρυσι στα playoffs ότι απέναντι στις καλές ομάδες δεν θα δουλέψει αυτό το πράγμα που απλά με την άμυνά σου κάνεις terrorize όλους τους υπόλοιπους. Και απλά νικάς έτσι τα παιχνίδια. Μέχρι τώρα πάντως με χαρά έχει δουλέψει. Στη regular. Και πέρσι δουλέψει στη regular, ήταν δραματική. Μετά όμως πήγανε στα playoff και ξαφνικά το τρίξαν τα ποδαράκια με τον Denver. Εντάξει, πήραν το πρωτάθλημα όμως. Πήραν το πρωτάθλημα, αλλά εντάξει, τα έχουμε. Είναι και αυτό δηλαδή ένα βαρύδι λιγότερο τώρα.
Είναι πρωταθλητές. Σίγουρα, ρε φίλε, αλλά και τον Denver σου δημιούργησε θέματα και η Ινδιάνα σου δημιούργησε θέματα. Πήγε στο Game 7, έπεσε ο Χαλιμπέρτον, μην τα ξαναλέμε. Λοιπόν, Houston. Το Houston είναι, εγώ προσωπικά, είναι ό,τι περίμενα να δω το Houston. Ναι. Είναι μια ομάδα η οποία επιθετικά έχει ανέβει προφανώς πολλά επίπεδα, επειδή δεν ξέρω αν το μάθατε, αν το ακούτε από εμάς, αν το ξέρετε, έχει προσθέσει το roster στον Kevin Durant. Εντάξει, εγώ δεν περίμενα να είναι τόσο καλό επιθετικά το Houston. Λόγω playstyle του προπονητή του. Νούμερο 1 παιδιά σε offensive rating αυτή τη στιγμή με 123 στην Λίγκα. Ούτε εγώ το περίμενα, να σου πω, με τον Οντόκα να είναι τόσο καλή επιθετικά, και το λέγαμε στο πρώτο μάτς που ήταν με τον Οκλαχώμα ότι είχε φανεί ότι έχει δουλειά να κάνει επιθετικά αυτή η ομάδα, αλλά φαίνεται ήδη ότι. Συμπαθείς το Houston σαν ομάδα? Αν συμπαθώ, όχι. Το λέω με την έννοια. Όχι να είναι η ομάδα σου. Όχι, εννοώ ομάδα που παίζει ο Σιγκούν. Δεν είναι συμπαθής. Αυτά τα καραγιουζιλίγια πάλι προχθές. Πότε ήταν και με το Γουεμπανιάμα, κάτι καραγιου. Κλόουν. Και δεν έχει να κάνει τώρα με το Ευρωμπάσκετ. Άσχετο. Για μένα. Ρε παιδί μου, αλλά έχει δείξει ο άνθρωπος ότι δεν έχει επίπεδο σαν άνθρωπος. Είναι ένα παιδί χαζό. Κρίμα γιατί είναι με παιχταράς. Είναι παιχταράς, δεν το συζητάμε. Εντάξει. Αλλά ναι, το Houston είναι προφανώς καλύτερο από πέρσι, και ας μην έχει το Van Vliet. Ο Ριτ Σέπαρτ βελτιώθηκε, πολύ σημαντικό, γιατί έχει δώσει στο playmaking, τους έχει δώσει πράγματα που τους λείπαν, έχει ανεβαίνει ο Ριτ. Αλλά και εκεί ερωτηματικά, πολλά. Δηλαδή και πάλι βλέπω ακόμα πάρα πολύ δώστε την μπάλα στον Kevin Durant κάποιες φορές. Σε σχέση με αυτό που βλέπαμε πριν για το Hero, ναι, που λέω εγώ ότι μήπως να ψαχθεί το Miami να τον δώσει. Τι θα μπορούσε να δώσει στο Houston για να πάρει Hero? Δεν νομίζω ότι θα τα βρίσκανε, γιατί ο Πατ θα ζητούσε τον Αμέν, το Houston δεν πρόκειται να δώσει τον Αμέν για κανένα λόγο, οπότε δεν πιστεύω ότι θα τα βρίσκανε, να σου πω την αλήθεια. Ούτε με έκανα τα Erickson τίποτα? Δεν ξέρω, ρε φίλε. Δεν ξέρω γιατί first round pick έχει το Houston. Ειδικά μετά το trade με τον Durant. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι γίνεται με τα first round pick. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα στην ομάδα στην οποία είπες ότι να κρατήσω το ότι η επιστροφή ενός παίχτη μπορεί να την μπερδέψει. Η Ατλάντα ήταν, ρε. Okay. Είπα ότι δώστε τον Τρέι Γιάνγκ για βάθος. Οκ. Ωραία. Εντάξει, για Lakers τα είπαμε, Σαν Αντώνιο τα είπαμε. Μινεσότα, εντάξει, θα καταλήξει έκτη. Ναι. Γιατί... Αλλά δεν θα είναι τόσο τυχερή φέτος όσο ήταν πέρσι. Ναι, όχι. Και δεν είναι και τόσο καλή όσο ήταν πέρσι. Ναι. Αλλά θα είναι έκτη γιατί από κάτω είναι ένα σκάλι πιο κάτω. Δηλαδή το Phoenix φανταστική πορεία μέχρι τώρα. Έκπληξη. Έχουν δουλεύει όλο το σύστημα γύρω από τον Booker και έχει κουμπώσει πολύ ωραία. Και είναι... θα πάμε μετά στο Phoenix, τελείωσε για τη Μινεσότα, γιατί έχω πράγματα να πω για το Phoenix. Όχι, απλά νομίζω ότι είναι αυτό το ότι δεν είναι τώρα το Phoenix για να πάει κάπου παραπάνω. Νομίζω ότι αυτό είναι το ταβάνι. Αν βγουν πάνω, δεν μπαίνει εξάδα το Phoenix. Όχι, αυτό θέλω να πω. Και καμία από τις από κάτω ομάδες δεν θα μπει εξάδα. Εκτός αν μπουν στα κόκκινα οι Warriors, ας πούμε, σε κάποια φάση. Αν είναι υγιείς και μπουν στα κόκκινα. Δεν νομίζω ότι τους ενδιαφέρει να μπουν στα κόκκινα για να μπουν εξάδα. Γιατί αν πάνε να το κάνουν, νομίζω πιο πολλά πράγματα έχουν να χάσουν παρά να κερδίσουν. Εγώ το ακούω, αλλά πιστεύω ότι θέλουν να μπουν εξάδα. Γιατί δεν πιστεύω ότι θέλουν να παίξουν πάλι play. Είναι ένα μάτς το παραπάνω στο οποίο μπορεί να συμβεί το οτιδήποτε, το οποίο δεν υπάρχει λόγος να το παίξει. Ναι, αλλά είναι καλύτερα να παίξει ένα μάτς παραπάνω, αλλά να έχει πάει σε πιο ρελαντή ρυθμούς μέσα σε μια ολόκληρη σεζόν. Παρά να κάψει τη σεζόν. Ναι, αλλά αυτό το μάτς Νίκο μπορεί να το χάσει. Μπορεί να το χάσει. Ποτέ δεν ξέρει τι γίνεται. Δύο ευκαιρίες έχει. Τέλος πάντων, εγώ συμφωνώ για τη Μινεσότα. Γίνεται τώρα και μια προσπάθεια ο βασικός point guard να γίνει ο Dillingham, αλλά και ο Dillingham δεν είναι και έτοιμος. Και οπότε έχει καταλήξει ένα συνοθήλευμα Dillingham και Mike Conley. Τη βαρέθηκα τη Μινεσότα, ρε φίλε. Πραγματικά και εγώ τη βαρέθηκα. Και ο Conley είναι και στο τέλος της καριέρας του, δεν μπορεί να λάβει. Πόσα χρόνια τα λέμε αυτά τώρα?
Εντάξει. Τα ίδια. Ο Άντονι Έντουαρτς είναι αυτό που... Ο Ράντλ είναι πάρα πολύ καλός πάντως, να το πούμε. Okay, είναι πάρα πολύ καλός ο Ράντλ. Πολύ efficient. Πολύ... Και κράτησε τις 2 εβδομάδες που έχασε ο Άντ με τον τραυματισμό, το κράτησε το μαγαζί. Ναι. Το κράτησε το μαγαζί. Ναι. Θα τα λέμε. Αλλά αυτό... Πλήττω. Εγώ συμφωνώ full ότι θα βγουν έκτη και απλά θεωρώ ότι δεν θα έχουν την διατύχη που είχαν πέρσι που βρήκαν ένα. Όχι, first round exit θα είναι φέτος. Ναι. Δηλαδή, αν μείνουν έτσι όπως είναι, νομίζω ότι το Houston θα τους περάσει από πάνω. Οποιοςδήποτε από πάνω. Πάμε τώρα και οι Lakers φέτος δηλαδή τους περνάνε την Μινεσότα. Ναι. Για πάμε πού να πάμε. Πάμε τώρα εύκολα στη μεγαλύτερη έκπληξη της Δύσης για μένα, που είναι οι Phoenix Suns. Ναι. Έτσι. Οι οποίοι Phoenix Suns, να πούμε ότι δεν έχουν προσθέσει ακόμα το δεύτερο όπλο τους στη μηχανή τους που είναι ο Jalen Green, ο οποίος ξεκίνησε τη σεζόν με ένα τραυματισμό στο hamstring, γύρισε, έπαιξε ένα μάτς που ήταν εξαιρετικό σε 20 λεπτά, ήταν πάρα πολύ καλός και στο δεύτερο μάτς που μπήκε να παίξει ξανατραυματίστηκε στο ίδιο πόδι, στο ίδιο hamstring και τώρα θέλει, νομίζω ότι θα τον κάνουν re-evaluate κοντά στα Χριστούγεννα. Μάλιστα. Αυτή είναι η κατάσταση με τον Jalen Green. Αλλά έχουν έναν πυρήνα γύρω από τον Booker, όπου είναι ο Dillon Brooks, ο οποίος και αυτός γύρισε πρόσφατα. Δηλαδή, μέχρι στιγμής νικόγανε χωρίς τον Dillon Brooks. Τα τελευταία 3-4 έχει παίξει. Αλλά έχει ένα συνοθήλευμα Royce O'Neal, Ryan Dunn, Colin Gillespie. Ο Gillespie είναι αυτός βασικά που έχει κάνει το τρομερό step up. Αν βελτιωθούν λίγο ακόμα τα νούμερά του, μπορεί να μην μπει και συζήτηση για most improved τον Gillespie, έτσι όπως παίζει. Τους δίνει το playmaking που τους έλειπε. Είναι πάρα πολύ καλός. Ο Booker επίσης φαίνεται πολύ βελτιωμένος στο playmaking. Φαίνεται πολύ πιο πρόθυμος να εμπιστευτεί τους συμπαίκτες του να παίξει τον άσο να επιτελέσει αυτό το ρόλο. Είναι το Phoenix, έχει 4-5 παίκτες που μπαίνουν και δίνουν. Ο Royce O'Neal να πάει στο αργή στιγμή μπορεί να πιάσει φωτιά. Είναι τρομερό σουτέρ. Πόσο κακό κάνει σε μια ομάδα ο KD. Άντε να πέσει εγώ το κάστρο. Πόσο κακό κάνει σε μια ομάδα ο KD. Δεν ξέρω. Θα το θέσω αλλιώς. Σίγουρα, σε μια τέτοια ομάδα. Γιατί εντάξει στο Houston είναι άλλο. Το Houston ο Superstar του ήταν ο Sengun. Ο KD είναι ο Booker που σαν όνομα ήταν ήδη ένα Superstar. Δεν έφυγε ένα βάρος. Έφυγε ένα βάρος, απλά νομίζω ότι στο τέλος της ημέρας ήταν και πολύ κακό το fit KD Booker. Δεν θεωρώ ότι είναι παίκτες, δεν θεωρώ ότι ήταν παίκτες που μπορούσαν να παίξουν ένας τον άλλον και τελικά βοήθησαν ο ένας τον άλλον. Θεωρώ ότι γενικά ο Durant με τα κακά που φέρνει είναι plus για μια ομάδα. Δηλαδή θεωρώ ότι τελικά κάνει πιο καλά, κάνει περισσότερα καλά από ό,τι κακά. Και είναι και αυτό που λες και εσύ μόνος, ότι και φέτος στο Houston που είναι πολύ καλύτερο το fit, φαίνεται ότι πόσο ακόμα μπορεί να προσφέρει και είναι ακόμα elite επίπεδο scorer, δεν το συζητάμε. Αλλά οκ. Δεν θα μπω τώρα στη θέση να αμυνθώ και τον Kevin Durant. Εντάξει, πάλι καλά. Ναι, είναι εύκολα η μεγαλύτερη έκθεση στη Δύση το Phoenix. Δεν νομίζω να συνεχίσει. Τώρα να τα λέμε, δεν νομίζω ότι θα βγει το Phoenix τώρα δεκάδα top 7 τώρα στη Δύση. Αλλά είναι μια ομάδα που δεν βαριέσαι να τη δεις. Όχι, μια χαρά, ωραίο μπασκετάκι παίζει. Με ενδιαφέρουσα ομάδα είναι, ωραίο ρυθμό. Αλλά ναι, δεν θα πάει εκεί. Δεν θα πάει εκεί. 8-2 στα τελευταία 10, έτσι. 8-2 στα τελευταία 10. Το ότι η Utah Jazz είναι 10 στη Δύση μπορούμε να το συζητήσουμε λίγο. Γιατί ακούγεται σαν κάποιο κακό αστείο. Εντάξει, νομίζω ότι ο Ντάνι ακόμα δεν έχει σηκώσει το τηλέφωνο. Όχι, δεν έχει σηκώσει το τηλέφωνο, αλλά πώς έγινε αυτό το πράγμα σε αυτή τη Δύση, σε οποιαδήποτε στιγμή τη σεζόν, το ότι η Utah Jazz είναι 10η, μου κάνει τρομακτική εντύπωση. Εντάξει, δες ποιους έχει από κάτω. Εντάξει, έχεις από κάτω το Memphis, το οποίο το περιμέναμε πολύ καλύτερο, έχεις από κάτω τους Clippers. Που έλα, το Memphis το περιμέναμε. Άλλη ιστορία το Memphis τώρα. Ναι. Το οποίο καταλήγει σαν ο Σακραμέντος. Θα φύγει ο Τζα, λογικά. Νομίζω ότι μπορεί και μέσα στη χρονιά. Αν δεν το παρακολουθήσατε, ρε παιδί μου, έγινε ένα σκηνικό με τον Τζα, το οποίο μάλλον το προπονητικό team του τάχωσε, ο Ίσαλο του τάχωσε. Ο Τζα μετά σταμάτησε εντελώς να προσπαθεί μες στο γήπεδο και έγινε ένα σκηνικό που μετά από ένα παιχνίδι που έπαιξε απαράδεκτα,
είπε ότι γιατί πήγε λάθος και έλεγε συνέχεια ρωτήστε το προπονητικό staff, ρωτήστε το προπονητικό staff κτλ. Μάλλον ο Τζα δεν τα βρίσκει με τους προπονητές και μάλλον πάει... θα αποχαιρετήσει. Ναι. Είδα και ένα πολύ ωραίο σενάριο με Triple J trade σε Celtics, το οποίο βγαίνει. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Ό,τι και να είναι το αγοράζουμε. Ναι. Εντάξει, το Memphis και αυτό καλή διάλυση. Άλλο πράγμα που κόρασε και αυτό. Εντάξει, κάθε χρόνο τρομερό το Memphis, πολύ καλό το Memphis, περιμένουμε το Memphis. Σκεφτόμουν τις προάλλες πόσο κακό αποδείχθηκε το draft του 2019 αν αναλογιστείς ότι κατά πάσα το καλύτερο παίκτης από αυτό το draft είναι ο RJ Barrett. Και τι όνοματα έχει? Είχε τα πρώτα δύο, έχει Zion Jack κατευθείαν money. Πόσο άτυχες ήταν και οι Pelicans και οι Grizzlies που έτυχε να είναι στα χειρότερά τους σε αυτό το draft. Ρε φίλε. Να κάνουμε. Warriors. Golden State Warriors, η απόλυτη μετριότητα. Και αυτή η απόλυτη μετριότητα. Σε ένα μάτς του ύψους, σε ένα μάτς του βάθους. Ο Στεφ όποτε χρειαστεί κάνει παπάδες. Ο Τζίμι ψήνεται δεν ψήνεται. Ο Τζίμι είναι καλός. Καλός είναι, αλλά εντάξει, αναλόγως. Τον Αλ τον πήρε για να τον βγάζει έξω να σουτάρει τα τρίποντά του. Δηλαδή ό,τι έκανε στους Celtics τα τελευταία 2-3 χρόνια. Και είναι και μέσα έξω back to back δεν παίζει. Ναι. Έχεις κάτι τύπους όπως είναι ο Moses Moody και ο Podziemski. Ο Moody είναι καλός, ο Moody είναι πολύ καλός. Ο Podziemski είναι αμπελαλέ. Είναι και οι δύο σε φάση ότι. Ρε παιδί μου, ο Moody είναι καλός, αλλά απλά αυτό που δεν καταλαβαίνεις με τον Kerry είναι ότι αφού σου παίζει ένα μάτς πάρα πολύ καλά, για ποιο λόγο στο επόμενο δεν παίρνει χρόνο. Και θα σου απαντήσω γιατί ο Kerr συνειδητοποιεί ότι απλά τυχαίνει κάποιοι παίκτες να είναι στη μέρα τους, γιατί κάποιες μέρες θα διαβάσουν σωστά. Μα στα μάτς που παίζει είναι καλός. Σε όλα τα μάτς που έχει παίξει είναι καλός. Εσύ αυτοί απλά εκμεταλλεύονται τη βαρύτητα του Στεφ. Αυτό είναι όλο το. Εκμεταλλεύονται τη βαρύτητα του Στεφ και υπάρχουν μέρες που κάνουν σωστά διαβάσματα και κόβουν ωραία, ξεμαρκαρίζονται ωραία. Είναι και μέρες που δεν στροφάρει το μυαλό. Οπότε νομίζω ότι ο Kerr το κάνει λίγο fill out στην αρχή και άμα δει ότι σήμερα δεν διαβάζουμε, δεν δουλεύει το μυαλό, τους βγάζει έξω. Οπότε κάπως έτσι εξηγούσα το ότι σε κάποια μας μπαίνουν λεπτά ενώ στα προηγούμενα είναι φωτιά. Ο Κουμίγκα επίσης είναι μέσα έξω. Ναι. Αντιμετωπίζει αυτούς κάτι θέματα με τραυματισμούς. Ναι, νομίζω ότι οι Warriors θα είναι πολύ πιο κοντά. Νομίζω ότι θα είναι πολύ πιο κοντά σε αυτό που περιγράφατε εσείς τελικά από ότι σε αυτό που περιέγραφα εγώ. Ναι, δηλαδή να πάνε να το τρέξουν πολύ, να το πιέσουν, μπορούν να μπουν εξάδα προφανώς. Αλλά αν το πιέσουν δεν νομίζω ότι θα φτάσουν στο τέλος. Νομίζω ότι αν το πάνε στο Ρελαντί έχουν καλύτερες και περισσότερες πιθανότητες, αλλά και πάλι δεν ξέρω. Δηλαδή βγάλει έξω τη Μινεσότα. Σε ποιον από τους από πάνω μπορούν να δημιουργήσουν πρόβλημα? Σε κανένα. Δεν ξέρω. Δηλαδή εντάξει, παιχταράς ο Στεφ, ιστορικός παίχτης, μεγάλος παίχτης προφανώς. Αλλά. Εντάξει, πες ότι μπορούν να χτυπήσουν την απειρία του Σαν Αντώνιο. Ναι. Okay. Δηλαδή, όσοι έχουν τις υπόλοιπες ομάδες. Το μεγαθύριο που είδαμε πέρσι μετά την ανταλλαγή του Jimmy δεν το έχουμε δει. Όχι, ούτε κατά διάνοια. Γιατί πέρσι, παιδιά, μετά την ανταλλαγή του Jimmy, κάνανε ένα στρες που τρόμαξε και ο τρόμος, ας πούμε. Δηλαδή ήταν απίστευτο. Αυτό δεν το έχουμε. Άμα το δούμε, θα κάνουμε άλλη κουβέντα. Πορτλαντάρα, εντάξει, νομίζω ότι θα επανερχόμαστε σιγά σιγά τα φυσιολογικά μας. Βέβαια, νομίζω ότι κάπου εκεί θα κλείσει. Δεν νομίζω ότι θα πάει πολύ κάτω. Ναι, μωρέ, όχι. Εκτός και αν το επιδείξουν. Μ' αρέσει τώρα έχουν και δηλαδή ο Τζρου κάποιο τραυματισμό δεν έχει. Ναι. Αλλά είναι καλή ομάδα, ρε παιδί μου. Είναι καλή ομάδα. Έχει ωραίες μονάδες το Portland. Καλό είναι. Για Clippers δεν θέλω. Θέλω να πω ένα πράγμα που αφορά τους Clippers. Λέμε που το τιζάραμε λίγο σε κάποιο προηγούμενο, θέλω να υποθεί εδώ πέρα. Λέμε συνέχεια για το LeBron ότι κοίτα το longevity, κοίτα πόσο καλός είναι σε αυτή την ηλικία. Πρέπει να δεν είναι μόνο ο LeBron, παιδιά. Αυτά που κάνουν και ο Steph και ο James Harden στα 37 ιστορική στιγμή για τα ελληνικά ερτζιανά τα podcastικά. Δεν κατάλαβες, εγώ είναι μόνο η αρχή αυτή. Έχω να πω
Ρε παιδί μου, κοίταξε να δεις. Σκέφτομαι λίγο την πορεία του Harden μετά το Houston. Ωραία. Σκέφτομαι λίγο το επεισόδιο που είχαμε γράψει πέρυσι. Δεν θυμάμαι, θα το βρω το αποσπάσμα για να το βάλω δίπλα εδώ να το σειράψω. Μπράβο, βάλτο. Σαν πρόεδρος του Hate Club James Harden. Ναι, είμαι ακόμα. Α. Ναι. Δεν αλλάζει αυτό. Δεν αλλάζει. Αυτό δεν αλλάζει ποτέ. Okay. Αυτό δεν αλλάζει. Ναι, ήθελα να πω, ρε παιδί μου, ότι προσπάθησες να παίξεις ως νούμερο 2. Βασικά θες να παίξεις ως νούμερο 2 και δεν σε αφήνει, ρε φίλε. Ναι. Δηλαδή πέρασες από τον Brooklyn που ήταν όλο αυτό το πράγμα τώρα με τον Καερί, με τον COVID που δεν έπαιζε κτλ. Είχες και τραυματισμό, okay. Μετά πήγες στη Φιλαδέλφια να παίξεις ως νούμερο 2. Ο Embiid μία μέσα, μία έξω, μία μέσα, μία έξω. Πάλι κατέληξε να παίζεις ως νούμερο 1 γιατί έπαιζε με τον ακατάλληλο. Μετά πήγες στους Clippers να παίξεις υποτίθεται πίσω και από τον Kawhi και από τον Paul George. Να είχαμε να λέγαμε. Και πάλι έχεις καταλήξει ρε φίλε στις 37 να πρέπει να βάζεις 35 πόντους με triple-double να πούμε για να έχουν οι άλλοι 1-9 στα τελευταία 10 μάτσα. Πόσα θα κάνει και ο Τίζικ, πόσο να δώσει και ο Harden πια. Τόσο ακόμα να πούμε. Μια καλή κουβέντα για Joel Embiid έχουμε ή όχι? Ναι, πάμε παρακάτω. Πόσα ακόμα να κουβαλεί, τι κουπί ακόμα να κουβαλήσει αυτός έχεις δίκιο. Δηλαδή, και τώρα προφανώς βγήκε και είπε ότι δεν είναι ευχαριστημένος. Μαλάκα James, είμαι μαζί σου 100%. Δηλαδή, άμα είχα φτάσει εγώ 37 χρονών. Πού φτάσαμε? Και έπρεπε να είμαι, πώς το λένε, να παίζω λες και είμαι στο prime μου ακόμα. Και να χειρίζομαι εγώ την μπάλα συνέχεια, να κάνω τις assists, να μοιράζω το παιχνίδι, να είναι όλο το σύστημα πάλι. Και να χάνουμε και να έχουμε 9 στα τελευταία 10. Μαλάκα, είμαι μαζί σου 100%. Εντάξει, θα τελειώνουν το παραμύθι οι Clippers. Άλλο παραμύθι και αυτό. Να δούμε και αυτό που θα καταλήξει. Κάποια στιγμή κάπου θα καταλήξει. Πού? Εντάξει, τώρα πώς το λένε. Είναι πολύ στενάχωρη η τρόπη που έχει πάρει η πορεία του Kawhi Leonard. Η πορεία της καριέρας του Kawhi Leonard. Ναι, νομίζω ότι καλό είναι να το κλείσει το μαγαζί ο Kawhi σιγά σιγά. Ναι, δηλαδή δεν ξέρω τι μένει πια για τον Kawhi σε αυτή τη λίγα. Ναι. Δηλαδή, εγώ θεωρώ πολύ θέλω να βλέπουμε και την τελευταία χρονιά. Δεν ξέρω πόσα χρόνια είναι. Νομίζω είναι τελευταίο χρόνο του συμβολέου. Ποιο συμβολέου? Είναι ώρα... Του νόμιμου. Πολύ καλή ερώτηση αυτή που κάνεις. Που και αυτό δεν μάθαμε ότι έγινε. Όχι. Πέθανε η έρευνα αυτή. Όχι, δεν έχουμε μάθει κάτι. Ας πάμε. Τραγική κατάσταση, παιδιά. Clippers. Τραγική κατάσταση. Και να κλείσουμε με αυτό. Ποιος Νίκο έχει το pick των Clippers του χρόνου, του 26? Εμείς. Όχι εμείς. Η Oklahoma City Thunder. Oh, ήταν ένα από τα πράγματα. Απλά είδα και χάρηκες και προσπαθώ να συνδέσω πώς να το έχουμε πάρει. Τι παραδόσεις. Να σου πω πόσο σκατά τα έχουν κάνει. Και αυτό η Oklahoma. Στο trade με τον Paul George. Ναι. Ήταν μέσα το pick το πρώτο γύρο του 2026. Απίστευτο. Οπότε η Oklahoma έρχεται από το πρωτάθλημα. Είναι πρώτο στο NBA. Και θα πάρει και καλό pick. Και να πάρει και το 5 pick. Εντάξει, Sam Presti Masterclass. Λέγαμε για τον Ainge, λέγαμε για τον Stevens. Δεν είναι τίποτα μπροστά στο Sam Presti. Έχει κάνει, παιδιά, τα όρια των οργείων. Αυτός ο άνθρωπος, εντάξει. Ναι. Respect. Λοιπόν, εντάξει, τώρα δεν θα ασχοληθούμε με Σακραμέντα και λοιπά. Φαντάζομαι. Είναι η πιο στενάχωρη ομάδα της Sacramento Kings. Όχι, είναι η πιο συχαμένη. Δεν μπορώ πλέον. Είμαι φέτος σε μια φάση που αυτού του είδους ομάδα δεν μπορώ άλλο. Δηλαδή, Sacramento ήταν 40 χρόνια σε αυτή τη μιζέρια. Μπήκανε μια χρονιά playoff με ωραίο μπάσκετ και τα λοιπά και σκατά πήγαν και τα κάνανε αμέσως μετά. Δηλαδή, δεν μπορώ να ασχολούμαι τώρα με Sacramento, με Pelicans. 50 χρόνια περιμένουμε το Zion. Αλλά να σου πω κάτι. Η Sacramento Kings είναι ορισμός της ομάδας του ήθελες και τάπαθες. Καλά, βέβαια, ξεκάθαρα. Το 2000 είχε στο νούμερο 2 pick το 2018 σε ένα draft που είχε τον Luka Doncic, τον Trey Young, τον Shai Gilgeous-Alexander, τον Jalen Brunson, τον Jaren Jackson Jr. Και πήγες και πήρες τον Marvin Bagley Jr. με το νούμερο 2. Εντάξει. Και μετά πήγες και αντάλλαξες, είχες τον De'Aaron Fox και τον Tyrese Haliburton και λες δεν παίξω δύο άσους και πάθω κολούμπρα. Πήγες και αντάλλαξες τον Tyrese Haliburton. Εντάξει, παίρνει τον Σαμπόνις, εντάξει. Ναι, και τι έκανε ο Σαμπόνις με το Sacramento, τους πήγε σε ένα πρώτο γύρο playoff και ο άλλος του πήγε την Ινδιάνα ένα μάτς μακριά από τα finals. Δεν την πήγε μόνος του, εντάξει.
Δεν την πει. Ρε παιδί μου, θέλω να σου πω ότι. Ξέρω εγώ. Έπρεπε αναγκαστικά να διώξει. Κάντο να διάρρει, ρε φίλε. Κάνε κάτι. Απαράτα μου. Δεν ξέρω. Από τη λάθος επιλογή. Λες ποιο project να αντιγράψω που πήγε καλά. Του Chicago Bulls. Θα φτιάξω του Chicago Bulls της Δύσης. Αυτό θα κάνω. Λοιπόν. Σοβαρεύει η κατάσταση. Τώρα σοβαρεύει. Τώρα σοβαρεύει η κατάσταση. Δεν ξέρω ποιος δεν έχει κάνει subscribe στο κανάλι. Στο YouTube. Like και τα λοιπά. Όποιος δεν έχει κάνει. Ναι. Έτσι. Να του κοπεί το καλώδιο φόρτισης του κινητού. Αλλά ενώ είναι εκτός Σαββατοκύριακο, ας πούμε. Να μην έχει προφανώς powerbank και τέτοια. Να μην έχει, να είναι με 9% μπαταρία χωρίς καλώδιο φόρτιση κινητού. Και να δω τι θα κάνει. Και να μην έχει πάει επίσης με την κοπέλα του. Να είναι με αντροπαρέα. Και να τον ψάχνει. Δεν γίνεται. Είναι τώρα αυτή η κατάσταση. Λοιπόν, είμαστε 2 subscribers μακριά από τους 100. Πάμε λίγο, παιδιά, να πιάσουμε το τριψί. Παιδιά, δηλαδή γελάει ο κόσμος. Έλα να πιάσουμε το κατοστάρι, να ξεκλειδώσει πίστα. Και μετά να βάζουμε και άλλους στόχους. Πάμε λίγο. Τζάμπα είναι. Στηρίξτε, παιδιά. Είναι στην κυριολεξία τζάμπα. Και στο Spotify εννοείται να μας ακολουθήσετε για τα 5 αστεράκια. Μπράβο. Εντάξει, τα προηγούμενα χρόνια λέγατε εντάξει, παίρνουν χαρά του Celtics. Αυτοί άστος. Αυτό τώρα δεν μας διπάστε. Δεν θα πάρουμε χαρά. Δεν μας διπάστε τώρα. Δηλαδή... Τι περιμένουμε, σας περιμένουμε να μας δώσετε λίγο έτσι το. Μπράβο. Λοιπόν, όποιος δεν κάνει subscribe, θα το κάνω raise αυτό που είπες. Τόσο επιπλέον πραγματικά είναι πολύ βαρύ. Όταν είστε μεθυσμένοι να στείλετε κατά λάθος κιόλας μήνυμα σε πρώην. Τι είδους μήνυμα όμως? Μήνυμα που είσαι τύπου. Μάλιστα. Αλλά πρώην που δεν θες να δεις μπροστά σου. Να θες να το στείλεις σε ένα φίλο σου. Μάλιστα. Σε ένα φιλαράκι και κατά λάθος να πάει εκεί. Μάλιστα. Γιατί ξαναλέμε τζάμπα είναι, παιδιά. Λοιπόν, αυτό που δεν είναι τζάμπα είναι το buymeacoffee.com/Celticers. Το βλέπετε, θα το δείτε εδώ από κάτω, θα περάσει. Μπαίνετε εκεί και μας χαιρνάτε ένα καφεδάκι. Αν θέλετε, ό,τι θέλετε ο καθένας. Για να στηρίξετε την προσπάθεια να αναβαθμιστούμε και ποιοτικά σαν podcast κτλ. Να βοηθήσετε και εκεί. Κυρίως subscribe. Παιδιά, πάμε λίγο να ανεβάσουμε το κανάλι μας στο YouTube, να πιάσουμε το κατοστάρι που το κυνηγάμε τώρα εδώ και πόσο καιρό και έχουμε κολλήσει στους 98 subscribers. 2, βρείτε, βάλτε τη μάνα σας. Κάντε ένα δεύτερο λογαριασμό. Πάρτε το κινητό του πατέρα σας, αδερφές της κοπέλας σας και κάντε ένα subscribe στο κανάλι του Celtics. Αυτό δεν είναι κάτι. Και αφήστε και σχόλια, παιδιά, να πιάσουμε μια μπασκετοκουβέντα. Εμείς ψοφάμε για μπασκετοκουβέντα. Έτσι, εννοείται. Αλλά αν θέλετε πιο αναλυτικά μπασκετοκουβέντα, υπάρχει και το Discord, βέβαια, έτσι. Πάντα. Το link το οποίο θα τα βρίσκετε και σε όλες τις αναρτήσεις που κάνουμε, που αναβάζουμε τα επεισόδια. Υπάρχει και το link για να μπείτε στο Discord εκεί. Sí, señor. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη 1,5 ώρα που κάναμε παρέα. Μόνο τόσο πήγε. Μόνο τόσο. Μια μισή ωρίτσα. Μπράβο. Πόσο είναι βελτιωμένη. Φίλα μου, ξέρεις, αν έχεις καλέτα, έχεις πλάνο και ξέρεις θα πεις. Και δεν πας κουτουρού, έτσι. Λοιπόν, φιλιά. Τα λέμε, παιδιά.